Θα σου πω ότι που το ξεχνάνε πάρα πολύ οι συνομιλικοί μου και οι κοντινοί σε μένα στην ηλικία. Όταν πρωτοάρχισα να δουλεύω, δεν δούλευα πάνω από 4 μεροκάματα. Γύρω στο 2000 άρχισε να καθιερώνεται το πενθήμερο ή πενθήμερο και παραπάνω. Δούλευε όποιος ήθελε πολλά λεφτά γρήγορα, γιατί είχε ανάγκη, ήθελε να πάρει καμιά μηχανικά, ένα αυτοκίνητο. Οπότε δούλευε παραπάνω. Αλλά το σύνηθες ήταν να δουλεύουμε 3 μεροκάματα την εβδομάδα. Και μαζί με τα tips βγάζαμε εννοείται πιο πολλά από το βασικό μισθό τότε. Έτσι. Και εξαρτάται και σε τι μαγαζιά δούλευες. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο The Barody Show Unplugged. Φεβρουάριος, δεύτερη εκπομπούλα, δεν το πίστεψε ποτέ κανείς, αλλά είμαστε εδώ για άλλη μια φορά. Παρέα φυσικά με Pony & Jigger, Mediterranean Booze Company, που είναι εδώ μαζί μας για όλα αυτά τα επεισόδια που βλέπετε της καινούργιας χρονιάς και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιάννη, έχεις υποσχεθεί καινούργια γεύση, το έχω πει εγώ, μου το έχεις πει και εσύ, ακόμα την περιμένω. Παρ' όλα αυτά, σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε Daisy, την σχετικά καινούργια σας. Τέλος πάντων, πάμε όμως στον καλεσμένο της σήμερα, ο οποίος είναι ένας από τους ανθρώπους που μπορεί να μην τον γνωρίζετε προσωπικά, ξέρετε όμως δουλειές του. Είναι για μένα ένας από τους μύστες του bartending, αλλά και της ζωής και συνιδιοκτήτης, co-founder ενός από τα πιο γνωστά μαγαζιά της Αθήνας. Τα τελευταία μου είπε κιόλας και αισθάνθηκα γέρος, 19 χρόνια. Σπύρος Αναγνώστου μαζί μας και προφανώς μιλάμε και για το Seven Jokers. Καλησπέρα. Thank you very much που είσαι εδώ μαζί μας. Εγώ, εμείς ευχαριστούμε. Πιστεύω, αυτό ήθελα να ακούσω. Περίμενα πολύ ώρα. Κανονικά πάει στο τέλος, αλλά ας το πάμε από την αρχή. Ναι. Ήθελα καιρό να έρθεις στην εκπομπή. Παρ' όλα αυτά, είναι το δύσκολο το να πεις έναν άνθρωπο. Ξέρω πόσα, πες ότι ξέρω 15 χρόνια. Mm-hmm. Αυτούς που τους ξέρω πιο πολλά χρόνια, με δυσκολεύει πιο πολύ να τους κάνω την πρόσκληση για να έρθουν. Αλλά το βρήκαμε και σε ευχαριστώ που τη δέχτηκες. Παρακαλώ, ναι. Χαρά μου, τιμή μου κιόλας. Ναι, γιατί. Στο αμάξι ερχόμασταν και συζητούσαμε. Σε ρώτησα, γιατί έκανα και αυτό το intro. Σε ρώτησα αν το μαγαζί, το Seven Jokers μιλάμε πάντα, ήταν 14 ή 15 χρόνια και εσύ μου λες 19, πάμε για 20. Και εκεί ήρθε ένα. Εγώ τι να πω. Περνάνε, αλλά είναι ωραία χρόνια. Δηλαδή, 19 χρόνια, ας πούμε, στο Seven Jokers πρέπει να έχεις εσύ μαζέψει μνήμες τώρα εκεί, εμπειρίες. Ναι, ευτυχώς ξέρεις, τα περισσότερα δεν τα θυμάμαι, οπότε. Είναι μόνο αυτά που ήταν πάρα πολύ σημαντικά, έχουν καταγραφεί και τα έχει κρατήσει ο σκληρός δίσκος. Τα άλλα, εντάξει, απλά περνάγαμε καλά. Έχουμε φέρει διάφορους ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί με το επιχειρήν στο μπαρ. Mm-hmm. Νομίζω ότι είσαι από αυτούς που έχουν επιβιώσει περισσότερα χρόνια όντας ιδιοκτήτες μπαρ, ενώ και το μπαρ έχει επιβιώσει. Mm-hmm. Γιατί είναι ένα από τα πιο δύσκολα κομμάτια. Είναι να μπορεί κανείς, ναι. Με εσένα γενικά, με τη φάση. Με τη φάση. Και είναι ένα από τα κομμάτια που πάντοτε συζητάμε. Δηλαδή, πώς έρχεται η ιδέα σε κάποιον αρχικά να ξεκινήσει το δικό του μπαρ, και δεύτερον, επειδή έχω διαβάσει, το έχεις πει σε μερικές συνεντεύξεις από πάντα, ότι ήσασταν μια παρέα και το ανοίξατε. Δηλαδή δεν ήσουν ένα solo καριέρα και είπες το ανοίγω. Ναι, αλλά ήμασταν 4 επαγγελματίες. Ναι. Εκείνα τα χρόνια, δηλαδή ήταν όσοι θέλαν να ασχοληθούν με αυτό το επάγγελμα, ήταν το επόμενο σκαλοπάτι. Δηλαδή, ήσουν μπάρμαν, ήσουν σέρβις, ήσουν τέτοιο. Μετά θα έκανες δικό σου μαγαζί. Ήταν μονόδρομος αυτό, δηλαδή, αν ήθελες να πας παραπάνω. Ήτανε γιατί ήτανε το όνειρο ολονών, απλά επειδή βλέπανε μπροστά κάτι φως στο τούνελ, μόνο αν ήταν επαγγελματίες ιδιοκτήτες και δεν βλέπανε φως στο τούνελ. Όσοι αγαπούσαν και θέλαν να το κάνουν αυτό ως επάγγελμα, γιατί ξέρεις, ακόμα και. Δηλαδή, πότε άνοιξε το Jokers το 2006, μέχρι εγώ το 10, 11, 12, ενώ εγώ δούλευα ήδη πολλά χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Είχαμε ανοίξει το Jokers, δηλαδή ήμασταν και εντός εισαγωγικών και επιχειρηματίες. Υπήρχε κόσμος που μας ρώταγε και τι άλλο κάνεις εκτός από αυτό. Κατάλαβες. Και τι άλλο, δηλαδή τι εννοείς. Ξέρεις ότι είναι μια δουλειά έτσι της πλέμπας, ξέρω εγώ, δηλαδή είναι κάτι σημαντικό. Το αστείο είναι ότι αυτό το ρωτούσαν, ας πούμε, αν ήσουν απλά μπάρμαν, αλλά εσένα το ρωτούσαν ενώ ήσουν και ιδιοκτήτης μπαρ. Εντάξει, δεν διαφημίζαμε ότι είμαστε και ιδιοκτήτες, γιατί δουλεύαμε και οι 4. Μέσα, ναι. Οπότε, ναι, δεν μπορούσε να. Άμα δεν σε ξέρουν, δεν μπορούν να. Ιδίως ξέρεις, άμα μικρό δείχνεις και όλα και τέτοια, γιατί και εγώ μικρό έδειχνα.
δεν μπορούσαν να φανταστούν ότι θα είμαι συνέτερος, καταλαβες. Ναι. Δηλαδή τι είναι αυτός ο πιτσιρικάς, ξέρω εγώ, ναι. Ο πιτσιρικάς που έχει και μπαρ. Πόσο δύσκολη είναι η μετάβαση από το να. Γιατί εσύ δουλεύεις 10 χρόνια περίπου πριν το ανοίξεις. Από το 1996 δουλεύω. Άρα μια Το 2000, δεκαετία. ναι, είχα κλείσει δεκαετία, ναι. Οπότε ήσουν 10 χρόνια στο επάγγελμα, είχες ασχοληθεί και με δηλαδή με όλα τα πόστα, φαντάζομαι. Συνήθως όλοι Ναι, εκείνη ναι, την περίοδο. άρχισα από πάρα πολύ χαμηλά. Άρχισα από service, β' service. Στο μαγαζί του αδερφού μου είχε ανοίξει ο αδερφός μου ένα μπαρ στα Εξάρχεια. Okay. Είχε πάρει ένα από τα πολύ γνωστά μπαρ Εξαρχείων, τη Ράμπα, που ήταν στέικ καλλιτεχνών και τέτοια, και ήταν και το στέικι τους γενικότερα της παρέας του. Και σε μια φάση της ζωής τους, εγώ μόλις είχα τελειώσει το φανταρικό, μόλις είχα απολυθεί, και το είχαν πάρει και θέλανε να το ανοίξουν, να το δουλέψουν αυτοί. Καταπληκτικό μαγαζί, νομίζω ούτε χρόνο δεν κράτησε. Α, ναι. Ναι. Γιατί ήταν φοβεροί επιχειρηματίες και οι τρεις, ήταν 3 φίλοι. Και μετά νομίζω ότι μπορεί και να μην ξαναμιλήσανε μετά από αυτό. Τσακώθηκαν κιόλας, το πιο σύνηθες φαινόμενο. Ναι. Το έχει αυτό η εστίαση, αλλά γενικά το έχει επιχειρηματικότητα, θα πω εγώ. Αλλά, καλά, ναι, δεν είναι μόνο στην εστίαση αυτό το θέμα. Και εσύ πήγες εκεί, σε έφωσε, ας πούμε. Πέρα, ναι, θέλανε βοήθεια. Πάντα είχα μια ροπή εγώ προς το μπαρ. Προς την εστίαση. Έκανα άλλες δουλειές. Πριν πάω φαντάρος, έκανα άλλου είδους δουλειές. Δούλευα σε άλλα. Δούλευα σε διαφημιστικές, σε τέτοια. Έκανα το runner. Αλλά εκεί πέρα θέλανε και ένα παιδί για όλες τις δουλειές. Δεν είχα ξαναπιάσει δουλειά εγώ τότε. Μόλις είχα απολυθεί, ξέρω εγώ, είχα κανένα δίμηνο. Ναι. Οπότε μου λέει, εντάξει, δεν έρχεσαι να βοηθάς και εσύ, ξέρεις, να σου μάθουμε και τη δουλειά από μέσα και τα λοιπά. Εντάξει, καλύτερη μου ήταν. Δηλαδή πήγαινα 1 ώρα πριν ανοίξει το μαγαζί, καθάριζα όλο το μαγαζί. Έστεινα, ξέρω εγώ, έκανα, μου δείχνανε αυτό. Άρχισα από σερβιτόρος, μετά με βάλανε πίσω μπουφετζίδες. Δεν είχαμε μπαρίστες τότε. Ναι, ήμασταν αυτοί με τον καφέ, ήμασταν μπουφετζίδες. Εντάξει, τώρα καφέ. Όποιος ήπιε καφέ από μένα τότε, αν παίζει, συγγνώμη, ζητάω συγγνώμη έτσι, για τους καφέδες που έφτιαχνα. Φρέντο εσπρέσο φτιάχνει το 96. Όχι. Φραπεδιές και ελληνικό. Μόνο φραπέ, ελληνικό, φίλτρου, γαλλικό το λέγαμε τότε. Ναι. Σοκολάτες, τέτοια. Αυτά. Ωραία. Εσύ όμως έβγαινες φαντάζομαι πιο πριν ναι, το μπαρ. Ναι. Δηλαδή είχες φάει αυτή τη μαγεία του μπαρ. Ήθελα να δουλέψω στο μπαρ. Ναι. Έστω και υποσυνείδητα. Δηλαδή πάντα βγαίναμε με την παρέα μου. Εγώ θα ήμουν αυτός που θα καθόμουν στο μπαρ και θα έβλεπα. Δηλαδή είχα μάθει κάποια βασικά πράγματα της δουλειάς βλέποντάς τα. Απλά παρατηρώντας. Ναι, απλά παρατηρώντας. Καθόμουν πάντα σε ένα στρατηγικό σημείο της μπάρας και κοίταζα πώς δουλεύανε αυτοί που δουλεύανε μέσα. Okay. Δηλαδή έβλεπα ότι αυτό βάζεις το ποτήρι, βάζεις τον πάγο, παίρνεις το ποτήρι. Κάποια βασικά τα είχα μάθει μόνο κοιτάζοντας, οπότε μετά μου ήταν πάρα πολύ εύκολο. Και νομίζω ότι είναι και γραμμένο στο DNA της οικογένειας αναγνώστου, γιατί έχουμε και τον πρώτον και ίσως και τον μοναδικό αναγνώστου που έχει πάρει σύνταξη από αυτή τη δουλειά. Okay. Είναι ο θείος μου, ήταν ο θείος μου, γιατί πέθανε τώρα συγχωρημένος, που ήταν μπάρμαν στο Μόναχο. Και πήρε σύνταξη, ναι, εντάξει, έκανε και δικό του μαγάζι μετά. Αλλά όλο από την εστίαση. Ναι. Εντάξει. Αυτός πρέπει να γίνει μια πρωτομή κάπου. Αυτό που παρακολουθούσες τον κόσμο πώς δουλεύει, το κάνεις πριν μπεις. Ναι, και νομίζω ότι αυτό το παθαίνεις μόνο αφού του μπεις στην εστίαση, που κάθεσαι και τους κοιτάς όλους και σου λένε τι κοιτάς έτσι, μην είσαι περίεργος. Από πολύ μικρός. Από 12-13, γιατί ο αδερφός μου είναι 8,5 χρόνια μεγαλύτερος, οπότε για να κάνει, αντί να κάνει babysitting, με έπαιρνε μαζί του στα στέγια του. Αναγκαστικά. Σε αυτό που πάρει και το μικρό λίγο μαζί σου. Ακριβώς, ναι. Βάλτε να πιει ένα σφουνάκι. Να γίνει είχα πελάτες. Όταν άρχισα μετά, όταν πήγα στο σκουφάκι, ξέρω εγώ, είχα κάποιους πελάτες και μου λέγανε, ξέρεις από πότε σε ξέρω, από τότε που είσαι 10 χρονών, ξέρω. Γιατί σε έφερνε ο αδερφός μου. Και σε ακούμπαγε στο μπαρ. Και ξέρεις, σου κάναμε παιχνιδάκια και τέτοια. Ναι, και να πούλεις, ναι. Wow, δηλαδή, οπότε ξέρεις, μου ήταν αρκετά εύκολο να μπω έτσι με τα μπούνια σε όλη αυτή τη δουλειά και μου άρεσε κιόλας. Τρομερό. Το σκουφάκι έχεις πει ότι ήταν ένας από τους σταθμούς της bartending καριέρα σου και γενικά ήταν ένα μαγαζί το οποίο ακόμα και εγώ που ξεκίνησα ας πούμε να δουλεύω στην εστίαση το 6 φαντάσου, δηλαδή τότε το 6 εγώ ήμουνα 18 χρονών, 18 ναι. Το ακούγαμε. Δηλαδή υπήρχε η σκουφά γενικά είχε 2-3 μαγαζιά και το σκουφάκι ήταν ένα μαγαζί το οποίο ακουγόταν πάντοτε. Ναι. Αλλά δεν το πλησιάζαμε εμείς τότε. Εγώ φαντάσου στο σκουφάκι
δεν πήγα νομίζω τα καλά του χρόνια ποτέ. Πού να πας. Δεν τρεπόμουν, πώς να σου το πω. Το θεωρούσα ένα μπαρ το οποίο δεν ήταν για μένα. Δεν ήταν για τον πιτσιρικά. Εντάξει, ήταν για όλο τον κόσμο. Όχι, ήταν για όλο τον κόσμο. Απλά δεν ξέρω τώρα αν έβγαζε αυτή την αίσθηση. Τους πάντες σερβίραμε. Εντάξει, είναι από αυτά τα μαγαζιά που κάθονται όλοι. Τι είχε ιδιαίτερο, πιστεύεις, εκείνο το μαγαζί? Φοβερή ομάδα είχε. Που εντάξει, αυτή την ομάδα κάποιος τη φτιάχνει. Έτσι, ναι. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ καλοί οι εργοδότες. Και ο Φώτης και ο συνονόματος Σπύρος Παπασπύρου. Και βλέπανε και είχαν κάνει μια ομάδα, είχαν προσλάβει άτομα που είχαν δει και τους έκανε. Δηλαδή, φαντάσου ότι ήμασταν μια δεκαριά νοματέ που κάναμε και διακοπές μαζί. Okay. Είχαμε δέσει πάρα πολύ, ήμασταν φίλοι. Ακόμα είμαστε δηλαδή με τους περισσότερους. Και από αυτή την ομάδα τη φοβερή, οι 8 νομίζω, κάτσε να τους μετρήσουμε άμα θέλετε. Μετά κάναν δικά τους μαγαζιά. Okay. Καταλαβες. Ήταν η ΕΚ. Αλλά ήμασταν όλοι γουστάραμε αυτή τη δουλειά. Ναι. Δηλαδή δεν το έκανε κανένας ούτε ψηλό part-time. Ήμασταν όλοι. Θέλαμε να το προχωρήσουμε όσο αυτό θα είναι το επάγγελμά μας. Τέλος. Άρα θεωρείς ότι είχαν οι ιδιοκτήτες, ας πούμε, κατανοούσαν όταν πήγαινες εσύ στα συνέντευξη, αν εσύ πραγματικά για να δημιουργήσεις μια τέτοια ομάδα πρέπει να πάρεις ανθρώπους όπως είπες και πριν. Ήμουν θαμώνας εγώ πριν. Και σε πήρανε από θαμώνα για. Ναι, εντάξει, ξέρεις, ήμουν θαμώνας, πήγαινα, αν όχι κάθε μέρα, μέρα παραμέρα. Πήγαινα λίγο. Αλλά έβλεπε το ενδιαφέρον σου, φαντάζομαι. Καφέ, μετά καθόμουν. Ναι, είχαμε γνωριστεί δηλαδή. Τους έλεγα, ναι, και εγώ είμαι, ξέρω εγώ, μπάρμαν ή στις αρχές της καριέρας μου κτλ. Με ρωτάγανε πού δουλεύεις, τότε δούλευα, δεν δούλευα, ξέρω εγώ, τέλος πάντων. Και ψάχναν αυτοί, είχαν πει ότι θα φύγει, ξέρω εγώ, ο Γιώργος. Όχι, ο Γιώργος δεν έφυγε μετά. Θα φύγει τέλος πάντων ο Κώστας, που δεν θυμάμαι ποιος είναι. Ναι. Οπότε μπορεί να ψάχνουμε σε κάνα μήνα, ξέρω εγώ. Και μετά από αυτό, εγώ δούλευα στη σκηνή. Ήταν τα 3 γουρνάκια. Ναι. Πριν γίνουν τα 3 γουρνάκια, νομίζω λεγόταν σκηνή. Okay. Έτσι, αν θυμάμαι καλά. Και ήρθαν να με δούνε στο φυσικό μου χώρο, ξέρεις, σαν μπάρμαν. Ναι. Οπότε εντάξει, λέει, θα τον πάρουμε το μικρό. Μας κάνει, ας πούμε. Μας κάνει, ναι. Και έτσι έγινε η μεταγραφή και πέρασα πάρα πολύ καλά. Οπότε πέραν από χαρακτήρα που θεωρώ ότι είναι σημαντικό, και οι άνθρωποι κοιτούσαν και το αν εσύ, ας πούμε, είσαι ok πίσω από τον μπαρ, αν έχεις αυτή την άβρα που θέλανε. Ήταν βασικό βασικά. Ναι. Ήταν βασικό, δηλαδή ήταν περισσότερο βασικό να εκπέμπεις ότι μπορεί να υπάρχει feedback, έτσι, να υπάρχει μια, πώς να το πω, μια προσωπικότητα πίσω από τον μπαρ, παιδί μου. Να μπορεί να υποστηρίξει δηλαδή μια απλή καθημερινότητα ενός καφέ μπαρ. Ξέρεις, είναι αυτό που συζητούσαμε και με τον Μπετρί σε κάποια φάση, ότι τα μπαρ τότε αναζητούσαν ανθρώπους οι οποίοι να μπορούν να κάτσουν από πίσω και να πρεσβεύσουν, ας πούμε, το μαγαζί, άσχετα με τις γνώσεις του μπάρμαν, γιατί αυτά αργά ήταν πολύ λίγες γνώσεις. Μόνο όποιος ήθελε να ασχοληθεί με αυτό σοβαρά θα διάβαζε και θα μάθαινε 5 πράγματα παραπάνω και δεν είναι πολύ εύκολο. Ναι. Δηλαδή και τα βιβλία που υπήρχαν τότε, εγώ θυμάμαι ζήταγα από φίλους που κάναν ταξίδια στο εξωτερικό να μας φέρνουν και βιβλία του μπαρ. Γιατί τα ελληνικά βιβλία ήταν λίγο εντάξει δηλαδή. Ήταν 2 ή 3. Ήταν 2 ή 3. Το ένα ήταν σοβαρό, που το έχω και στο μαγαζί. Και τα άλλα ήταν να γελάς. Δηλαδή, ακόμα και ο Τόμ Κρούζ στο τέτοιο. Στο κοκτέιλ θα γέλαγε με αυτά, κατάλαβες. Εντάξει, ναι. Ήταν τέτοιας αισθητικής. Και δεν τα γράφανε και σωστά. Ναι. Τα γράφανε λίγο ό,τι να είναι, όπως να είναι. Okay. Οπότε, όποιοι βγαίναν έξω, τους λέγαμε φέραγα βιβλίο, φέραγα ποτό, γιατί δεν είχαμε και ποτά. Ναι. Δεν είναι μόνο ότι δεν είχαμε. Δηλαδή, η κάβα δεν ήταν οι κάβες. Καλά. Ούτε 15 χρόνια πριν πες να ξεκίνησε όλο αυτό. Θυμάσαι και εμείς με τον Γιώργο βγαίναμε στην Αγγλία να πάμε να φέρουμε φιάλες που δεν υπήρχαν. Από τη φοβερή κάβα στην. Στο Τζέρις. Μαγικότατα, ξέρεις. Έχω κουβαλήσει. Όλοι εκεί, ναι. Έχω κουβαλήσει το 11 που είχαμε πάει με το Σταμάτη στην Αγγλία και τα έχω βάλει όλα τώρα μέσα σε μια τσάντα που δεν ήταν καν σκληρή. Και έχω βάλει 8 μπουκάλια. Είχα πάρει τότε μια ότσο. Θεϊκή, είχα πάρει κάτι Old Tom Gin, το ένα Old Tom κλάφτηκε, το ήπιανε τα ρούχα. Αλλά μιλάμε τώρα, τα είχα 10 μπουκάλια έτσι τυλιγμένα γύρω από τα ρούχα μου.
τελείως. Ναι, όντως, καμία σχέση κάβες τέλος πάντων του τότε με του σήμερα. Αλλά όπως είπες και η γνώση, πολύ πιο δύσκολο να. Ας το πούμε, τότε ήσουν τυχερός αν υπήρχε ένας πιο παλιός που ήξερε τη δουλειά, την αγαπούσε τη δουλειά και είχε μάθει και ο ίδιος κάποια πράγματα. Πόσα πιστεύεις ήταν τότε τα μαγαζιά που είχαν έναν τέτοιο bartender στην Αθήνα? Δηλαδή αρχές 2000, πόσοι πιστεύεις να ήταν? Εσύ δηλαδή τότε που την έζησες σε την περίοδο, κοίταζες κάποιον και έλεγες «Ανάτος, αυτός ξέρει». Ή δεν υπήρχε καν community? Δεν υπήρχε community, αλλά ήξερες που θα πας να πιείς και από ποιον θα πιείς, κατάλαβες. Ναι. Αλλά το community με αυτό που έγινε αργότερα, όχι, δεν υπήρχε. Όπως μας έχουν πει αυτοί που έχουν ζήσει αυτά τα χρόνια, ρε παιδί μου, πιο έντονα, γιατί εντάξει, εμείς ήμασταν παιδιά. Τότε τα μαγαζιά βασιζόντουσαν στο κλίμα. Ακριβώς, και στη μουσική. Και στα καθαρά ποτά, όπως έλεγε. Αυτό ήταν το ζητούμενο και ήμασταν όλοι ευτυχισμένοι. Δηλαδή, εντάξει, η ατμόσφαιρα ήταν να περνάμε καλά. Η εστίαση τότε. Να διασκεδάζουμε. Πιστεύεις ότι ήταν, ρε παιδί μου, στα καλά της χρόνια σε σχέση με αυτό που έχεις δει εσύ όλα αυτά τα χρόνια που έχουν περάσει? Δηλαδή, είχε καλά χρήματα, είχε κόσμο που έβγαινε συνέχεια. Θα σου πω ότι που το ξεχνάνε πάρα πολύ οι συνομιλικοί μου και οι κοντινοί σε μένα στην ηλικία. Όταν πρωτοάρχισα να δουλεύω, δεν δούλευα πάνω από 4 μεροκάματα. Δουλεύαμε 3. Ήταν σκληρή δουλειά, ξέρεις. Δουλεύαμε 3. Βράδυ δουλεύα. Ναι, αλλά μιλάμε για βράδυ, για ξενή. Δηλαδή, ένα καφέ μπαρ δηλαδή, δεν θα έκλεινε πριν τις 3:30. Εδώ εμείς δουλεύαμε σε αλυσίδα καφέ και δουλεύαμε 4 ώρα κλείναμε. Ακριβώς, μπράβο. Οπότε το 4ο μεροκάματο ήταν αν σε έχωνε κανένα συνάδελφος. Πιο μετά δηλαδή, όταν γύρω στο 2000 άρχισε να καθιερώνεται το πενθήμερο ή πενθήμερο και παραπάνω, δούλευε όποιος ήθελε πολλά λεφτά γρήγορα, γιατί είχε ανάγκη, ήθελε να πάρει καμιά μηχανικά, ένα αυτοκίνητο. Οπότε δούλευε παραπάνω. Αλλά το σύνηθες ήταν να δουλεύουμε 3 μεροκάματα την εβδομάδα και μαζί με τα tips βγάζαμε εννοείται πιο πολλά από το βασικό μισθό τότε. Έτσι. Και εξαρτάται και σε τι μαγαζιά δούλευες. Πιστεύω θα ήταν και πολλαπλάσιο του βασικού μισθού, όχι μόνο πιο πολλά. Ναι, εντάξει, το λέω έτσι ευγενικά για να μην φρικάρουμε τον κόσμο. Εν τω μεταξύ είναι το γαμάτο γιατί είπε. Μα το έχουμε πετύχει κι εμείς αυτό, ρε παιδί μου. Εντάξει, σε ένα μικρό ποσοστό. Πολύ λίγο. Ναι. Όπως είπε ο Γιάννης, ήταν αυτή που ήταν επίχρηση. Ναι, δεν χρειαζόταν δηλαδή να δουλεύεις παραπάνω. Και γι' αυτό ήμασταν και πάντα πάρα πολύ χαρούμενοι. Δεν ήμασταν στην τζίτα. Δηλαδή πήγαινες, δούλευες 3 φορές την εβδομάδα, 3 βράδια την εβδομάδα, ήσουν πάντα cool. Αυτό έχω πει και εγώ πολλές φορές, γιατί έχει τύχει να δουλεύω σε επιχείρηση που τους στίβει, ξέρω εγώ, πρωί, βράδυ, διπλά μεροκάματα 6 φορές τη εβδομάδα. Εντάξει, πώς θες να και είναι όλοι έτσι, σαν ζόμπι. Άμα δεν βγει ο άλλος να πάει με την παρέα του, να πάει να φάει κάπου, να ξελασκάρει, να κάνει ένα χόμπι, πώς θα έρθει μετά στη δουλειά να είναι παραγωγικός και να δουλέψει και να έχει όρεξη? Ειδικά τώρα σε αυτό το κλάδο, δεν μπορείς να δουλεύεις με τα μούτρα μέχρι κάτω. Δηλαδή, να φαίνεσαι στον κόσμο έτσι. Εντάξει, δεν είναι ωραίο. Δηλαδή, μου πρέπει να κάνεις και τον κόσμο να έρχεται σε ένα μπαρ και να περνάει καλά. Δεν μπορεί να είσαι εσύ ο ίδιος κατσούφης, ξέρω εγώ. Όχι, μπορείς να είσαι απλά τυπικός. Εγώ το έκανα πολλά χρόνια αυτό. Ναι. Δεν είμαι πάντα η ψυχή της παρέας, η χαρά της παρέας, ξέρω. Ναι, πάρα πολλές φορές δηλαδή. Μου το έχουν πει ότι ήμουν στριφνός, αλλά τουλάχιστον ήμουν ειλικρινής. Δηλαδή, αν μου έλεγε κάποιος και είχα νεύρα ή δεν είχα κοιμηθεί καλά ή ξέρω εγώ, είχα hangover ή οτιδήποτε, και μου λέγανε τι κάνεις, δεν έλεγα από συνήθεια είμαι καλά, εσύ τι κάνεις? Έλεγα είμαι χάλια, ναι. Αλλά τουλάχιστον το επικοινωνούσα, ξέρεις, έλεγα την αλήθεια μου, κατάλαβες. Οπότε μετά, οκ. Εμένα μια συνήθις ερώτηση που μου κάνανε τουρίστες είναι γιατί ξέρω εγώ φαίνεσαι κουρασμένος? Ξέρεις, και αυτοί ήταν τραλαλή τρελαλό. Και λέω, εσείς είστε διακοπές. Εγώ έχω να πάρω ρεπό 30 μέρες. Respect. Είναι δύσκολο το να είσαι με πολλές βάρδιες χαρούμενος σε μια δουλειά που έχει να κάνει και με επικοινωνία με τον κόσμο. Το έχουμε πει πολλές φορές. Είναι πιο δύσκολο κομμάτι. Ή θα είσαι ανισόρροπος ή θα παίρνεις ναρκωτικά συνέχεια ή θα είσαι κάπως μονίμως υπό την επίρρεια κάποιας ουσίας. Αλλιώς δεν γίνεται, δεν είναι φυσιολογικό, έτσι. Ένα κομμάτι από τις περισσότερες συζητήσεις που έχουμε κάνει με τους καλεσμένους που έχουν ζήσει τα 90's είναι αυτό που είπες πριν, είναι ότι ρε παιδί μου υπήρχαν λεφτά, οπότε μπορούσες να έχεις μια... Ναι, εντάξει, και βασικά είχαμε και Πασόκ τότε. Ναι, Πασοκάρα για πάνω. Αυτό δεν έχω καταλάβει αν ήταν καλό ή κακό, βέβαια. Εν τέλει, in the long run.
Εντάξει, ο κόσμος είχε περισσότερα λεφτά, ρευστό, δηλαδή κυκλοφορούσε το χρήμα. Όχι, καλό ήταν έτσι. αυτό. Για εκείνη την περίοδο σίγουρα ήταν μεγάλο. Για μετά δεν ξέρω πώς κατέληξαμε. Μετά, καλά, αν θέλεις να το συζητήσουμε, το συζητάμε. Αλλά, αλλά ναι, για τον κόσμο δεν ήταν κακό, μια χαρά ήταν. Προφανώς. Μα όλοι αυτό θα σου πούνε Πασόκ τότε. Λεφτά, βγαίναμε. Και αυτοί που τα φάγανε τζάμπα τα λεφτά τους, τα φάγανε επειδή ήταν ανόητοι. Καλά. Όσοι είχαν λίγο τα μυαλά τους μέσα στο κεφάλι τους, κάνανε και το κουμάντο τους και όλα. Όσοι ξαφνικά την είχαν δει τώρα, για να πάμε στο Πασόκ του Σιμίτη, το χρηματιστηριακό κτλ. Όσοι από εκεί που δεν ξέραν να γράφουν το όνομά τους, παίζανε μετοχές στο χρηματιστήριο, είναι αυτοί που παίζανε και τζόγο για υπόδρομο, ξέρεις, κλασικοί τύποι Έλληνες. Ναι, τότε ήταν το χρηματιστήριο. Που δεν είχαν τελειώσει το γυμνάσιο και μου παίζανε με μετοχές. Εντάξει, εννοείται, θα φας τα μούτρα σου. Απλά δεν τρως μόνο τα δικά σου μούτρα, τρως και όλη την οικογένεια, και το λέω αυτό γιατί μας έχει τύχει εμάς οικογενειακά. Τώρα που είπες αυτό, ξέρεις, θα ήθελα, δεν ξέρω αν θα ήθελα, αλλά θα ήθελα να ακούσω τη δικιά σου, το δικό σου perspective που είσαι το 99.000 δούλευες στην αστεία, σωστά. Ναι. Άρα το ζήσεις όλο αυτό το παλιροϊκό κύμα, το τσουνάμι που σκάσε και βρόντιξε. Είχε αντίκτυπο άμεσο στον κόσμο που βγαίνει έξω, δηλαδή σταμάτησε να βγαίνει ο κόσμος? Όχι. Δεν είναι δηλαδή. Όχι, γιατί υπήρχαν και κάποια λεφτά που κυκλοφορούσαν. Δεν έπαιξε δηλαδή σαν κρίση του 8 που έβλεπες ξαφνικά ο άλλος, ξέρω εγώ, λέει τώρα. Και η κρίση του 8 δεν ήρθε κατευθείαν εδώ στην Ελλάδα. Ναι. Το 11 με 13, εγώ πιστεύω, ήταν που μας χτύπησε πάρα πολύ άσχημα. Επειδή δούλεψες και στα δύο. Στο ένα είχες μάλιστα και το δικό σου μαγαζί. Δηλαδή αυτά τα δύο. Κοίταξε μετά, όταν. Μετά τη φούσκα του χρηματιστηρίου ήταν και η φάση τώρα των Ολυμπιακών Αγώνων. Οπότε ξέρεις, το ένα ήρθε κάλυψε έκανε το άλλο, οπότε ναι. Αλλά και πάλι υπήρχε ρευστό γενικότερα. Ναι. Κυκλοφορούσε χρήμα στην αγορά. Κατάλαβες, δεν υπήρχαν αυτά που τώρα κυκλοφορούν όλοι με πλαστικές κάρτες, με πλαστικό χρήμα. Υπήρχε κανονικό χρήμα. Δηλαδή γύρναγε, ήταν πολύ καλύτερα πράγματα. Ναι. Και κάρτα να υπάρχει, άμα δεν υπάρχει. Αυτό που λες, δεν υπάρχει χρήμα από πίσω από την κάρτα και είναι πολύ λίγο το ποσό. Ναι. Δεν κινείται γρήγορα. Να σου δώσω εγώ εσένα και να δώσεις εσύ κάπου άλλο. Ακριβώς, να κάνει τον κύκλο του. Να βγω να πιω ένα ποτό, ξέρω εγώ, και να έχεις εσύ μικρό δαμείο. Μετά εσύ δεν θα κάνεις ανακαίνιση, δεν θα αγοράσεις, ξέρω εγώ, την κάβα, δεν θα κάνεις το πάρτι και πάει λέγοντας. Αν απολύεις καθόλου παλιές εποχές, είσαι από αυτούς που το λέμε και εμείς που είμαστε τύπου δεν έχουν πατήσει 40 και είμαστε σε φάση αχ, παλιά ήταν καλύτερα. Το λες? Ναι, εντάξει, το λέω γιατί συμβαίνει. Απλά ξέρεις τι γίνεται. Συμβαίνει και το παλιό να το ωραιοποιούμε. Ναι, νοσταλγία. Ακριβώς, και να ξεχνάμε ότι δεν ήταν και τόσο ωραία. Γιατί είχες άλλα πράγματα. Ήταν ωραία κάποια δεν ήταν ωραία. Ναι. Ένα από αυτά τα στοιχεία που θα λέγεις ότι τότε στο πάω τελείως στο μπαρ δεν είχε σε σχέση με το σήμερα, τι είναι? Εντάξει, αν ήθελες να πιεις ένα ποτό της προκοπής, ξέρω εγώ, έπρεπε να πας συγκεκριμένα εκεί που δουλεύει ο Μένεγος, εκεί που δουλεύει ο Πετρής, εκεί που δουλεύει. Ναι, δεν ξέρω αν ήμασταν πάνω από 10. Σε όλη την Αθήνα, ας πούμε. Ναι, νομίζω ότι μπορεί να λέω και πολλούς, αλλά για να είμαι επίοικης, έτσι, θα πω ότι ήμασταν πάνω από 10. Ναι. Αλλά. Καλό, από ποιας άποψης? Όχι, εννοεί. Γευστικό. Μηνωθευμένο, φαντάζομαι. Όχι, καλά. Εντάξει, ναι, έπεσαν και οι μπόβες πιο πολύ, εννοείται. Αλλά ήθελες να πιεις, ξέρω εγώ, ένα νεγκρόνι της προκοπής. Κάτι ιδιαίτερο, ναι. Δεν μπορείς να το πιεις όλα τα μαγαζιά. Ναι. Καλά, σίγουρα. Ειδικά τότε που το νεγκρόνι. Δηλαδή, τώρα το νεγκρόνι το έχουμε σαν να είναι. Ξέρεις, βάζω ένα ποτήρι νερό. Ναι. Έκανε, ξέρω εγώ, ένα comeback το νεγκρόνι πότε? Μέσα τη δεκαετία του 10. Δηλαδή εκεί. Νομίζω εκεί είναι. Ναι, πιο πριν. Είναι και οι μόδες. Πρέπει να το πίνανε πολύ λίγοι. Όχι, δεν το πίνανε κανένας. Κανένας. Ούτε οι Ιταλοί που ερχόντουσαν δεν το πίνανε. Δηλαδή έφτιαχνες νεγκρόνι. Εγώ θυμάμαι κιόλας στο σκουφάκι είχα κάνει να φτιάξω και ένα straight up νεγκρόνι και το είχα δώσει σε Ιταλό. Έτσι. Για να τον εντυπωσιάσω. Και μου είπε εντάξει, είναι πολύ ωραίο το ποτό, αλλά δεν μπορώ να το πιω. Καλό, αλλά δεν πίνει. Τον εντυπωσίασα. Φαντάσου Ιταλοί κιόλας, έτσι, που είναι με τα πικρά. Ναι, γιατί οι Ιταλοί τι νεγκρόνι πίνανε? Ένα μεγάλο νεροπότηρο, την καπάγο την άνε. Καλά, εντάξει, ό,τι να είναι πάγο είχαμε τότε. Την καπάγο, μία μεζούρα τζιν, αυτό μία μεζούρα 1-1-1 και σόδα από πάνω. Ανακάτεμα με το μεσαίο δάχτυλο και αυτό. Για να είσαι σίγουρος. Αυτό είναι το νεγκρόνι που πίνανε οι Ιταλοί τότε.
καμία σχέση με αυτά που αρχίσαμε μετά να κάνουμε τα επιστημονικά εμείς. Από άποψη κόσμου που έβγαινε έξω, διασκέδαζε, πώς έχεις δει τα τελευταία, θα σε πάω πιο κοντά, από τη στιγμή που ξεκίνησες εσύ το μαγαζί το 2006. Είναι πολλές... 19 χρόνια πριν, ναι. Ναι, εννοώ ότι δεν θα σε πάω πριν το 2000. Ναι. Πώς βλέπεις τον κόσμο, πώς εξελίσσεται, τι ζητάει, αλλάζει αυτό, εκπαιδεύεται. Θεωρείς ότι υπάρχει δραματική αλλαγή ή στον κόσμο, όχι στα μπαρ? Ναι. Ναι, είναι πιο εκπαιδευμένοι από ό,τι ήταν τότε. Τότε δηλαδή έπρεπε να μπει στο κομμάτι ότι θα εκπαιδεύσω τον πελάτη. Και δεν μπορούσες να το κάνεις εύκολα, γιατί ο άλλος θα σου λέει και τώρα θα μου πεις εσύ τι θα πιω. Και εκείνη την ώρα ήθελες να του πεις, μεγάλε, ναι, εγώ θα σου πω τι θα πιεις, γιατί αυτή είναι η δουλειά μου. Ισχύει. Γιατί εγώ έχω κάτσει, έχω βγάλει τα μάτια μου, έχω διαβάσει ό,τι βιβλίο έχω βρει για να μάθω 5 πράγματα, για να στα μάθω, και απλά δεν μπορούσαν να το δεχτούν αυτό. Γιατί έπαιζε εκείνη την εποχή ότι εγώ είμαι πελάτης. Ήταν ταμπού το κοκτέιλ. Καλά, εκτός από αυτό. Ότι εγώ είμαι πελάτης, πληρώνω και θα πιω αυτό που θέλω. Και τους έλεγα εγώ, δηλαδή, όταν με φτάναν στο αμήν, γιατί δεν μπορούσα να του πω, καλά, εντάξει, κάνω μας τη χάρη τώρα. Έλεγα δηλαδή, οκ, εντάξει, το δέχομαι αυτό που λες. Είσαι πελάτης, πληρώνεις, θα πιεις ό,τι θέλεις. Δηλαδή, αν μου ζητήσεις διάρκεια με κοκακόλα, εγώ θα στο βάλω και θα το πιεις. Εκεί παθαίναν λίγο κομπλόκο και καταλαβαίνω ότι είναι λίγο ανόητο να το τραβήξουν μέχρι εκεί πέρα. Οπότε κάπου τα ψιλοβρίσκαμε στη μέση. Αλλά το να τους πει, ιδίως και ένας μπάρμαν, εγώ πάντα μικρό έδειχνα, έτσι. Δηλαδή, ήμουνα 25, έδειχνα 20, κάτι τέτοιο. Έδειχνα 22. Δηλαδή, μπορούσε ο άλλος 40 να του κάνω εγώ υπόδειξη πώς θα πιει το κουμπαλίμπρε, καταλαβαίνεις. Δηλαδή ήταν άνω ποταμών αυτό. Ούτε για πρόταση νομίζω δεν δεχόντουσαν να τους πεις. Ναι, μόνο αν βλέπαν ότι το πίνει και παραδίπλα αυτό, ξέρεις, μετά άρχισε ο μιμητισμός. Σου λέει για να το πίνει και αυτό και να το πίνει και ο άλλος που τον ξέρω αυτό, καλό θα είναι. Μόνο εκεί το έπαιρνε, το κολλάει. 11, ξέρω εγώ τώρα που λέγαμε, θέλετε να δοκιμάσετε ένα κοκτέιλ του κατάλογο. Και άμα δεν σας αρέσει, θα το πάρουμε πίσω, θα σας βάλουμε ένα ποτό. Προσπαθήσαμε να πουλήσουμε τόσο πολύ το κοκτέιλ. Ναι, τα χίλια ζώγια. Θυμάμαι, δουλεύα σε ένα μαγαζί και είχαν πει τότε στις σερβιτόρες να πουλάνε με το ζόρι κοκτέιλ. Δεν έχει, λέει, δεν θα πάρει κανένας, λέει, gin tonic απόψε. Θα πουλήσουμε κοκτέιλ. Δεν καταλαβαίνω το νόημα εντωμεταξύ, αλλά τότε ο bar manager εκεί ήθελε αυτό. Και έχει πάει η σερβιτόρα και παρακαλούσε. Δεν έχω δει τέτοιο παρακάλι. Σας παρακαλώ. Πάρτε ένα κοκτέιλ. Και έτσι έλεγε, κοπέλα μου, τι δεν καταλαβαίνεις? Δεν θέλω. Και το ζόρι. Ναι, και το μεταξύ έχει σπάσει τα νεύρα και του πελάτη και γυρνάει πίσω με, ξέρω εγώ, μια βότκα λεμόνι και ένα ρούμι κόλλα χωρίς κοκτέιλ και την αρχίζει κι άλλος Χριστοπαναγίες. Βάλε και σε λίγο λάιμ εκεί, ρούμι κόλλα, θα γίνει κοκτέιλ. Ναι, εντάξει, αυτή είναι μια περίπτωση έτσι από αυτούς που δεν θα έπρεπε να γίνουν ιδιοκτήτες μαγαζιών. Καταλαβαίνεις. Ή αν θες δεν και καλά να γίνεις ιδιοκτήτης καταστήματος εστίασης, άσε κάποιον άλλο να το δουλεύει για σένα. Ναι. Απλά πράγματα. Απλά δεν το είχαμε ποτέ αυτό εδώ στη χώρα μας, δυστυχώς. Όταν είπατε εσείς οι παρέες πώς ήσασταν, 4, ναι. ότι θα ανοίξουμε ένα μπαρ, τι είχατε στο μυαλό σας, ένα κοινό δρόμο, ή ήσασταν τελείως 4 διαφορετικοί τύποι που απλά δουλεύατε στην ίδια τύπη, εννοώ, κατάλαβες, σαν άνθρωποι? Ναι, είχαμε κοινά πράγματα, γιατί δουλεύαμε και σχεδόν μαζί. Δηλαδή, εγώ σχόλα από το Σκουφάκι, πήγαινα από τον Μπρίκι. Οπότε ξέρεις, είχαμε το άλλο ερήσι, ρε παιδί μου, το παρεδώσε. Δηλαδή γνωριζόμασταν, δεν ήμασταν τυχαίοι. Μ' αρέσει ο Άλεξ, θα του πάω να κάνουμε μαγαζί μαζί. Οκ. Είχαμε το παρεδώσε, κάναμε παρέα αυτό. Είχαμε κοινά μουσικά ακούσματα. Μας άρεσαν συγκεκριμένα πράγματα αισθητικά, οπότε ναι, ήταν εύκολο να δέσουμε. Οπότε... Και το πιο εύκολο μετά, όταν λες θα το κάνω, είναι ότι από τους 4 ο καθένας αναλαμβάνει ένα κομμάτι. Και δεν μπλέκει ο άλλος, δηλαδή, οκ, ενημερώνεις, ξέρεις, έχω μια ιδέα, να κάνουμε αυτό, να κάνουμε εκείνο, να κάνουμε το άλλο, να το βάψουμε το μαγαζί του. Απλά ενημερώνεις, λες ναι, οκ, μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, αυτά κάθεσαι και συζητάς. Αλλά μετά δεν μπλέκει, δεν κάθε να μπλεχτεί ο άλλος. Αυτό πιστεύω είναι πολύ βασικό. Το καλύτερο. Ο καθένας να λάβει ένα τομέα. Εντάξει, του λέω δεν θα είναι ότι θα κάνω ό,τι θέλω εγώ. Ακριβώς. Αλλά να μην μπαίνει ο ένας στα πόδια του αλλού. Πας να διαλέξεις καμπό. Και είσαι 4 άτομα, έτσι. Έχεις 4 διαφορετικές γνώμες.
Δεν γίνει. Θα θέλεις μισή μέρα για να διαλέξεις ένα σκαμπό. Όχι, κάνεις ένα βήμα μπροστά, δύο πίσω κάθε φορά. Ναι, εντάξει, δηλαδή οπότε λες, ναι, να πάρουμε αυτά σκαμπό. Όχι, δεν μ' αρέσει. Ωραία, της αρέσει, μ' αρέσει εκείνο. Δηλαδή σκέψου τώρα πόσο χρόνος χάνεται για ένα σκαμπό. Που βέβαια μπορεί να είναι ουσιαστικό, γιατί άμα πάρεις το λάθος σκαμπό, μπορεί να μπορεί να κάτσει ο άλλος ο πελάτης, ξέρω εγώ. Okay. Εντάξει, αλλά θεωρητικά εμπιστεύονται, ρε παιδί μου, την κρίση σου και αυτό σου έχουν δώσει και αυτό το κομμάτι, ας πούμε. Πόσο δύσκολα μάλλον είναι να μπεις από τη λογική του μπάρμαν στο ιδιοκτήτη και ειδικά όταν δουλεύεις από μέσα. Γιατί τα πράγματα ένας εργαζόμενος μιας επιχείρησης τα βλέπει πολύ διαφορετικά. Και έτσι θα έπρεπε να είναι πάντοτε από έναν που έχει την επιχείρηση. Οπότε και τα πράγματα που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια, σαν παράδειγμα, ας πούμε, εμείς πάντοτε είχαμε μια ψημαχία κάτι βράδια που ήταν ένας τύπος, κλείναμε ξέρω εγώ κανονικά 4. Και ήταν ένα ζευγάρι, καθόντουσαν μόνοι του εκεί πέρα και το μαγαζί μπορεί να μην έκλεινε μέχρι τις 5 το πρωί για να φύγει αυτό το ζευγάρι. Εγώ που είμαι υπάλληλος θα πω: στο διάλογο, φύγετε από εδώ μέσα. Ο άλλος όμως που σκέφτεται ότι θα πιούνε 2-3 ποτά και θα με πληρώσει εμένα, σου λέει: καθίστε. Οπότε αυτό είναι ένα πολύ ακραίο παράδειγμα, αλλά θέλω να σου πω ότι. Υπήρχαν όμως πάρα πολλά μαγαζιά δούλευαν έτσι, μέχρι να φύγει ο τελευταίος πελάτης. Εγώ μέχρι το 2014, ξέρω εγώ, δεν υπήρχε μαγαζί που έκλεινα, μα υπήρχε κόσμο. Ακόμα και μια παρέα και καθόσαμε και περιμέναμε όλοι έτσι. Ναι, εντάξει. Αλλά είναι τα perspective. Εσύ που είχες το μαγαζί, ωραία, και δούλευες κιόλας μες στο μαγαζί, πόσο διαφορετικό είναι αυτό το ότι τώρα είμαι ιδιοκτήτης. Ποια είναι η σωστή απόφαση που πρέπει να πάρθει τώρα? Πάντα κοίταξε να δεις επιχειρηματικά, σαν επιχειρηματίας δεν είναι καλό αυτό. Το λέω ξεκάθαρα. Εγώ πάντα δεν σταμάτησα να σκέφτομαι σαν συνάδελφος. Δηλαδή ήμουνα μεν εργοδότης, αλλά πάντα τα έβλεπα από τη σκοπιά του τη συναδελφική. Δηλαδή ότι αν εγώ δούλευα τώρα στο Jokers σαν υπάλληλος, πώς θα ήθελα να είναι η κατάσταση, κατάλαβες? Ναι. Δηλαδή και προσπαθούσα πάντα να είμαι πιο κοντά στα παιδιά σαν συνάδελφος παρά σαν εργοδότης. Το ξαναλέω, επιχειρηματικά δεν είναι και πολύ καλό αυτό. Αλλά τουλάχιστον ξέρεις, κοιμάμαι καλά γενικότερα. Εγώ πιστεύω αυτοί που επενδύουν στο προσωπικό μου και όντως τους έχουν χαρούμενους. Ότι δεν είναι πολύ βασικό αυτό. Όντως το μαγαζί, ρε παιδί μου, πάει καλά. Γιατί φαίνεται, ρε παιδί μου, ότι έχει καλό κλίμα. Και ο κόσμος γουστάρει να πάει σε ένα μαγαζί που έχει ωραίο κλίμα. Ειδικά τώρα, άμα είναι μπαρ, ξέρω, και δεν είναι σούπερ μάρκετ, ας πούμε. Τι, από τη γραφή ιδιών να πούμε. Προφανώς και θες καλό κλίμα στον μπαρ. Γιατί πολλές φορές οι επιχειρήσεις που είναι, σου λέει, δεν βγαίνει, ξέρω εγώ, να κόψουμε άτομα. Και μετά έχετε γεμίσει το μαγαζί, ας πούμε, είναι ο άλλος δυσαρεστημένος γιατί δεν εξυπηρετείται σωστά. Και τελικά, κέρδισε εκείνη τη μέρα ένα μεροκάματο, αλλά δεν θα ξανάρθει ο πελάτης την άλλη μέρα. Ναι. Απλά ξέρεις, εντάξει, είναι οι ισορροπίες πια είναι πάρα πολύ λεπτές και είναι πολύ εύκολο να σε καταπιεί όλο αυτό το θέμα του εργοδότα. Γιατί εμένα τι μου την έσπασε πάρα πολύ γρήγορα, ότι μετά από ένα χρόνο δηλαδή που είχαμε τον Jokers, μου την έσπασε γιατί δεν μπορούσα να ασχοληθώ 100% με αυτό που μου αρέσει, με τη δουλειά μου, με τις συνταγές, με τα ποτά, με την κάβα, με τα παιδιά που δουλεύουν. Και έπρεπε να ασχολούμαι με μαλακίες όπως ο λογιστής, η εφορία, το ΙΚΑ, που ευτυχώς είχαμε την Αρμελίνα και ασχολιόταν, δηλαδή ο πρωινός τύπος έτσι που ξυπνάει από τις 6 το πρωί. Και τα έτρεχε όλα τα γραφειοκρατικά η Αρμελίνα, αλλά αναγκαστικά σε παίρνει και σε ένα μπάλα. Και λες τώρα, κοίταξε να δεις, εγώ μπάρμαν είμαι που ήθελα αυτό, ή το όνειρό μου ήταν αυτό, να φτιάχνουμε αυτά τα ποτά, να ακούμε αυτές τις μουσικές, να περνάμε καλά. Και ξαφνικά έχεις εφορίες, ΙΚΑ, ΣΥΚΑ, ΜΙΚΑ. Εκεί είναι που καταρρίπτει το όνειρο. Ναι. Όχι, υπάρχει, αλλά έρχονται και όλα τα άλλα μαζί τα οποία δεν σ' αρέσουν. Εκεί πρέπει να βρεις μια ισορροπία, δηλαδή το πώς θα το φτιάξεις. Και εμείς, εντάξει, εγώ θεωρώ ότι ήμασταν τυχεροί που ένας από τους 4 ασχολιόταν μόνο με αυτό. Ναι. Και είχε μάλλον και. Γιατί τότε κιόλας, συγγνώμη που διακόπτω, δεν τα κάναμε online. Έπρεπε να πας εκεί πέρα. Έπρεπε να πας. Και πήγαινε η Αρμελίνα, έτσι. Πήγαινε στην εφορία. Έπρεπε μετά να πας εσύ, που δεν ξύπναγες στις 6 ώρα το πρωί, γιατί στις 6 ώρα δεν πήγαινες καν για ύπνο. Δηλαδή κάπου ήσουν και δεν είχες γυρίσει καν σπίτι, έτσι. Και έπρεπε μετά να πας να υπογράψεις κι εσύ. Γραφειοκρατία, Και το θέμα είναι στην Ελλάδα. Δεν είναι ότι υπήρχε και. Υπάρχει ακόμα, αλλά τώρα δεν έχει βελτιωθεί το θέμα. Είναι ότι δεν υπήρχε και τίποτα σίγουρο. Δηλαδή δεν ήξερα ότι άμα κάνω αυτό θα έχω αυτό το αποτέλεσμα. Ήταν όλα. Εντάξει, ήταν λίγο στον αέρα. Ήταν λίγο στον αέρα. Αλλά γι' αυτό και. Ακόμα υπάρχουν πράγματα που είναι ακόμα στον αέρα. Οπότε ο καθένας ψάχνει και βρίσκει τρόπους για να ανταπεξέλθει. Ναι. Okay. Δηλαδή μπορείς να κάνεις και διαφορετικά. Δηλαδή πέφτεις και κολυμπάς, κατάλαβες.
Τώρα πάμε και στο άλλο κομμάτι. Γενικά πάντοτε ασχολούσουν με τον μπαρ και ήσουν αρκετά ενεργός. Κατέβαινες και σε διαγωνισμούς. Δηλαδή, καλά, 2 φορές κατέβηκα σε διαγωνισμούς. Ναι, αλλά εντάξει, δεν ήσουν στην αρχή της καριέρας σου, ξέρεις, που είσαι αυτό το καυλωμένος, ας πούμε, να φτιάξουμε, αλλά το είχες μέσα σου. Δεν υπήρχαν διαγωνισμοί τότε. Ισχύει. Σωστή παρατήρηση. Ναι. Μετά το. Πότε ήταν ο πρώτος της World Class? Στην Ελλάδα. Ναι, ήταν το. 10-11, κάπου εκεί. Κάπου εκεί, ναι. Αλλά εγώ τότε. Μπορεί και το 9, να άρχισε το 9 τώρα. Το 9 ήταν που το είχε κερδίσει ο Τέλης, το παγκόσμιο. Και μετά ήρθε στην Ελλάδα τα τελικά. Άρα άρχισε το 8. Δηλαδή ο πρώτος που έγινε, ναι. Είχε κατέβει σε αυτό, να. Ναι. Okay. Τότε ήμασταν, αυτό ήθελα να σου πω πριν, αλλά το ξεπέρασε κουβέντα. Ότι πρέπει να ήμασταν σε όλη την Ελλάδα γύρω στους 30 με 35 μπάρμαν που κάναμε. Που ασχολούσαν. Που δώσαμε συμμετοχή, που δηλώσαμε συμμετοχή. Ναι. Και μας το είχε πει η Μελίνα τότε. Ναι, Ιωάννου. Που μας είπε ότι και από Αθήνα, καλά, όλη την Ελλάδα, από την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Ναι. Και λέει, ήσασταν 30 με 35 άτομα την πρώτη χρονιά και τη δεύτερη χρονιά σχεδόν διπλασιάστηκε αυτό. Πήγε γύρω στο 60 συμπλήν. Ναι. Πόσο διαφορετικές ήταν και οι εταιρείες που μιλάγες τότε με τώρα? Γιατί εντάξει, μιλάμε. Πρέπει να ήταν νύχτα με τη μέρα. Και δεν μιλάω μόνο μπατζετικά, μιλάω γενικά. Τι επαφή έχεις? Γιατί τώρα υπάρχει ένας ambassador, υπάρχει ένας πολιτής, υπάρχει ένας. Τότε manager. ήταν οι πολιτές που εξαρτάται αν ήταν καλά παιδιά και είχαν εμπειρία, ήταν χρόνια στο χώρο, ξέραν πώς να σε προσεγγίσουν. Ναι. Δηλαδή, εντάξει, εγώ ήμουν αυτός που έλεγα. Έβλεπες τον πολιτή και έλεγες, θα μου σπάσει τα νεύρα τώρα. Πες κατευθείαν, όχι, ούτε καλησπέρα ούτε τίποτα. όχι, να πιω ήρθα. Άμα ήρθες να πιεις, κάτσε μια χαρά. Και το παίρνω και μετά. Και μετά παίρνας το παρασύνθημα, ξέρεις. Σιγά. Και υπήρχαν και οι πολιτές που δεν είχαν τόσο μεγάλη εμπειρία ή που δεν μπορούσαν να καταλάβουν ποιον έχουν απέναντί τους, που ερχόντουσαν να σου μιλήσουμε λίγο για τη Herbalife, ξέρω. Το με βαλιτσάκι, όπως ήταν στους γιατρούς. Το μπαρ είναι ένα industry το οποίο έχει πολύ περίεργα, τουλάχιστον είχε πολύ μεγάλη, ας το πούμε, αποσύνδεση, τα κομμάτια των πρώτων υλών που είναι τα ποτά σου, ξέρω, και οι εταιρείες που θα πουλάνε, με τον τελικό αποδέκτη που είναι, ξέρω εγώ, ο πελάτης και τον μπαρ που θα το σερβίρει. Και υπήρχε ένας περίεργος διάβλος. Δηλαδή, ή αγόρασε αυτό επειδή το ήξερε ο άλλος, φαντάζομαι, επειδή διαφημιζόταν τότε και στην τηλεόραση. Εντάξει, αν είχες ένα καλό πελάτη καθημερινό που έπινε, ξέρω εγώ, τι να πούμε τώρα. Πέρδικα και δεν ήθελες να την βάλεις εσύ, θα την έβαζες την πέρδικα για τον πελάτη αυτόν. Ναι. Αν ήθελες να τον κρατήσεις τον πελάτη. Αν δεν ήθελες να τον κρατήσεις, δεν θα βάζεις, εννοείται. Αλλά έπαιζε αυτό. Δηλαδή ήταν για λίγο. Γιατί οι καθημερινοί πελάτες σου φτιάχνανε τη βάση έτσι τότε. Σωστά. Δηλαδή χρειαζόντουσαν. Στο κέντρο, όταν άνοιξατε εσείς, είχατε τέτοιους πελάτες? Ναι, δηλαδή το κέντρο είχε αυτό το. Γιατί είχαμε και μια συζήτηση. Βασικά δεν είχε 1350 μαγαζιά το κέντρο. Είχε 3. Εμείς ήμασταν το 4ο, νομίζω, τότε εκεί πέρα. Οπότε ναι, και ανοίγαμε από το πρωί. Δηλαδή, μέχρι και πέρυσι ανοίγαμε από το πρωί. Okay. Πράγμα αρκετός κόσμος δεν το ήξερε. Όλοι νομίζανε, ξέρεις, ότι όλα αυτά τα χρόνια του Ούτε εγώ το ήξερα. Ανοίγατε και το βράδυ. Ήταν μόνο βραδινό, αλλά ανοίγαμε από το πρωί. Πάντα από το 2006. Οπότε υπήρχε μια βάση, βέβαια. Και πόσο γρήγορα έπιασε, ας πούμε, το μαγαζί? Γιατί είναι ένας από τους φόβους που έχουν πολλοί, ότι θα πάω, θα ανοίξω κάπου, τον πρώτο καιρό θα πεθαίνω στην πείνα γιατί δεν θα μπαίνει άνθρωπος, πελάτης κτλ. Εμείς είχαμε ένα background, έτσι, δηλαδή. Είχατε το δικό σας κόσμο σαν bartenders. Εντάξει, ναι. Ο Άλεξ από τον Μπρίκι και η Αρμαλίνα από την πλατεία Μαβίλη, δηλαδή, στο κέντρο, εγώ από το Σκουφάκι, δηλαδή 4 στενά παραπάνω. Ναι. Δηλαδή υπήρχε ένα αυτό, δεν ήταν. Αλλά το μπαμ έγινε, νομίζω, μετά από 4-5 μήνες. Mouth to mouth, ξέρεις. Δεν υπήρχαν τότε. Τι σας έκανε να πάτε σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο? Δεν το θυμάμαι 100%. Ψάχναμε κάτι κεντρικό εκεί πέρα να μην ενοχλούμε, γιατί ξέραμε εξ αρχής ότι θα παίζουμε μουσικές. Οπότε δεν θέλαμε να έχει πολυκατοικίες γύρω-γύρω. Θέλαμε να είναι ένα σχεδόν παρθένο σημείο και τότε δηλαδή είχε ανοίξει το Paradise στην Καρίτσι, υπήρχε ο Λούβρος με τον Μπουζ, έτσι, και τον Παρτεσέρα. Νομίζω ότι αυτοί ήμασταν. Ναι. Σε αυτό το πλατεία Καρίτσι γύρω-γύρω. Το μικρό τριγωνάκι. Ναι.
Δεν υπήρχε. Μετά πήγαινε στο ψήρι. Δηλαδή μετά κατέβαινε σε Είχε πολύ κατηφοριά, ναι. Αλλά σε εκείνο το κομμάτι ήμασταν αυτά. Εμείς ήμασταν το τέταρτο μαγαζί, νομίζω. Μάλλον σίγουρα, ναι. Το ότι. Το ανέφερες πριν ότι ο κόσμος δεν ήξερε, ας πούμε, ότι ανοίγει το πρωί. Γιατί έγινε όλη η γενιά των bartenders που γνωρίζω εγώ. Ξέρουμε και ξέρουν το Seven Jokers σαν ένα μαγαζί το οποίο ήταν το αγαπημένο των bartenders μετά τη δουλειά, είτε επισκεπτόντουσαν την Ελλάδα, γιατί περισσότεροι ξένοι που επισκεπτόντουσαν bartenders ενώ την Ελλάδα, αυτό που τους έκανε εντύπωση από όλα τα μαγαζιά δεν ήταν, ξέρω εγώ, το lab του τάδε μαγαζιού, ξέρω εγώ, όταν άρχισαν να υπάρχουν, ήταν το να πάει μετά να πιει ποτό στο Seven Jokers. Έχει αυτό το... Γελάω με αυτό, ναι. Δηλαδή δεν ήταν late, ήταν κανονικά. Απλά οι άλλοι άρχισαν να κλείνουν νωρίτερα. Okay. Οπότε ναι, συγκριτικά το Jokers ήταν after, αυτό μου την έσπαγε πάντα. Ναι. Έτσι. Και το λέω όποτε μου δίνεται η ευκαιρία. Αυτό που ξαφνικά είναι το after bar, είναι το Jokers. Δεν είμαι εγώ after. Εσείς κλείνετε νωρίτερα από την ώρα σας. Εσείς είστε Φλόρι. Ναι, εντάξει, να το πω. Ακριβώς. Καλά, αυτό τώρα τα τελευταία χρόνια πρέπει να έχει γίνει ακόμα χειρότερο. Γιατί εγώ το καταλαβαίνω απ' την άλλη. Μετά δηλαδή... τον κορονοϊό, νομίζω, κάπως ήρθε ο κόσμος και σταμάτησε να βγαίνει τόσο αργά. Ναι, αλλά και απ' την άλλη δεν μπορούν να το υποστηρίξουν τα μαγαζιά, γιατί για να υποστηρίξει ένα πριν και μετά τις 2 θα πρέπει να βάλεις τρίτη βάρδια. Δηλαδή είναι και λειτουργικό το ζήτημα. Καταλαβες. Ναι. Δηλαδή, εκτός αν ανοίγεις, ξέρω, 4 ώρα το απόγευμα και έχεις 2 βάρδιες. Μία να πάει 4 σε 10, ξέρω εγώ, και μετά 15. Άμα θέλεις να το κρατήσεις ανοιχτό. Αλλά δεν γίνεται. Δηλαδή, αν ανοίξεις από τις 10 το πρωί και θες να το πας μέχρι τις 3, 4, πρέπει να έχεις 3 βάρδιες αναγκαστικά. Καλά, ναι. Ποιος μπορεί να πληρώνει 3 βάρδιες, πρέπει να βγάζεις λεφτά. Σωστό. Είναι και αυτό να παραγωγή. Δηλαδή, είναι και λειτουργικό το ζήτημα. Δηλαδή, αυτό που πάρα πολλά μαγαζιά είπαν: OK, θα δουλεύουμε 16-6-2. Αυτές ήταν οι βάρδιες. Τώρα μου έλεγε σε μένα, δηλαδή, άλλο που με τρέλαινε, ότι πήγαινες 6 ώρα για δουλειά. Το έχω κάνει και εγώ, έτσι. Και στο σκουφάκι πήγαιναμε 6 και 8 ο βραδινός. Ναι. Ο πιο βραδινός, αλλά ο νέος πήγαινε 6 στην αλλαγή. Για να βοηθήσει με τον καφέ. Ναι. Ναι, δηλαδή. Καλά, δεν είναι πολύ περίεργο στο 8 ώρες σε βάρδια παλιότερα. Δεν υπήρχε αυτό. Εγώ έτσι. Τα πρώτα χρόνια που δούλευα εστίαση δεν υπήρχε 8 ώρο. Υπήρχε όσο πήγαινε. Ναι. Πας βράδυ. Το βράδυ τι σημαίνει, μέχρι να κλείσει το μαγαζί αυτό. Δεν υπήρχε 8 ώρες. Άντε, γεια σας, παιδιά. Ναι. Ξέρετε, έχω σχολάσει τώρα. Ναι, εντάξει, αυτή ήταν και η ασυδοσία των παλιών αφεντικών εργοδοτών, τέλος πάντων, μαγαζατόρων, που είχαν αυτό το να βγάλουμε λεφτά από παντού. Δηλαδή, τα μαγαζιά που δεν είχαν ένα ωράριο, που δεν λέγανε ό,τι και να γίνει, ξέρω εγώ, θα κλείσουμε στις 3:30. Ήταν πολύ λίγα αυτά τα μέρη. Που ήταν μπαρ, έτσι. Γιατί εστιατόρια, κάτι άλλο, είχαν κανονικό. Μια χαρά. Πήγαινε η ώρα 2, κλείνανε. Λέγανε, έλα, πάμε. Για τον κόσμο, παιδί μου, τώρα να κλείσει η κουζίνα, νομίζω το ακούνε πιο λογικό. Έτσι, σου λέει 12 ώρα κλείνει η κουζίνα, παραγγέλνεται μέχρι τις 11:40, ξέρω. Εγώ πρώτη φορά άκουσα last call στο μπαρ και λέω, τι. Λέτε στους πελάτες ότι κλείνουμε να φύγουνε. Πραγματικά έπαθα mind blow. Το είχα δει στο Λονδίνο, τέλος πάντων, OK. Αλλά εδώ στην Ελλάδα. Είναι και αυτοί οι πελάτες υπέροχοι που δεν καταλαβαίνουν Χριστό. Έτσι. Τίποτα. Δηλαδή θα τους κλειδώσεις μέσα και θα σου κάνουν και παράπονο γιατί τους κλείδωσες. Κατάλαβες, ναι. Υπάρχουν και αυτοί, ναι. Θεωρείς ότι υπάρχει ρετσινιά, ας πούμε, για τα μπαρ που είναι τα λεγόμενα, αυτό που είπες και πριν, after. Δηλαδή ότι ο κόσμος τα βλέπει διαφορετικά, ότι δεν θεωρούν ότι έχουν την ίδια ποιότητα, ας πούμε, και τέτοια. Παλιά σίγουρα. Παλιότερα σίγουρα. Τώρα νομίζω ότι όποια μαγαζιά κάθονται πιο αργά από το συνηθισμένο ωράριο, μετά τις 2, ότι όσα θέλουν για να επιβιώσουν λίγο παραπάνω, νομίζω ότι αναγκαστικά μπαίνουν στον κόπο οι υπηρεσίες τους να είναι καλές. Ναι. Δηλαδή είναι λίγο μονόδρομος. Okay. Δεν μπορείς να... Εκτός αν πουλάς, ξέρω εγώ, μια διασκέδαση τύπου... Πάρτα όλα, ξέρω εγώ. Ξεφτύλας, ας πούμε. Ναι. Αλλά τώρα αν θες να είσαι εντάξει με τον εαυτό σου και με το πελατειακό κοινό, δεν γίνεται. Δηλαδή, κοίτα, για να έχει συνέχεια σίγουρα πρέπει να βασιστείς στην πελάτη. Δεν γίνεται διαφορετικά. Άμα κάνεις μια αρπαχτή, εντάξει, μπορεί να δουλέψει ένα άλλο σύστημα, αλλά δεν νομίζω ότι άμα δεν σέβεσαι, ας πούμε, το προϊόν που δίνεις και τον πελάτη, ότι θα έχει συνέχεια για τόσα χρόνια. Εντάξει, δεν είναι. Μην νομίζουμε ότι ο κόσμος είναι και πάρα πολύ χαζός.
Δεν είναι. Δηλαδή, πολύ εύκολα μαθαίνετε τώρα και αν πουλάς μπόμπες και αν τα ποτά σου είναι μάπα και αν οι μπύρες σου είναι ζεστές, δηλαδή και αν... Πολύ γρήγορα μαθαίνονται αυτά. Ναι. Αν κάποιος σε ρώταγε, ας πούμε, τώρα, σήμερα, θέλει, ξέρω εγώ, να ανοίξει ένα δικό του μπαρ, και τι θα ήταν μια συμβουλή για να έχει longevity ένα μπαρ, δηλαδή να έχει μια διάρκεια? Γιατί, ας πούμε... Να βρει κάποιο κορόιδο χρηματοδότη. Να δίνει λεφτά. Δηλαδή, άμα πάει να τα ανοίξει από δικά του λεφτά ή να χρεωθεί ή να πάρει κανένα έσπα ή οτιδήποτε, εντάξει, θέλει λίγο γερό στο μάχη. Okay. Αλλιώς βρες ένα χρηματοδότη, να έχεις ένα backup, να είσαι σίγουρος για αυτά που θα προκύψουν. Ναι. Χωρίς όμως ο χρηματοδότης ο απ' έξω δεν είναι αυτός που πρώτος πηδάει και από τη βάρκα. Δηλαδή, αν κάτι πάει λίγο στραβά, δεν είναι αυτός που θα παλέψει και πάρα πολύ, πιστεύω, εφόσον το έχει βάλει τύπου angel investor. Εντάξει, μπορεί να τα έχει βγάλει τα λεφτά του και πηδάει πιο γρήγορα από τη βάρκα έξω. Δηλαδή, αντί να αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα. Εντάξει, δεν μπορείς να τα έχεις κιόλα έτσι, ναι. Δικά σου. Δηλαδή, αν συμβαίνει αυτό, συμβαίνει γιατί κάτι σου έδωσε αυτό στην αρχή. Τώρα κάτι σου παίρνει. Ναι. Okay. Δηλαδή, για μένα είναι fair αυτό. Okay. Το δικό σου το μπαρ που είναι 20 χρόνια τώρα. Πώς κρατιέται σε αυτό το επίπεδο που κρατιέται, ενώ ο κόσμος ακόμα γουστάρει και πηγαίνει, γιατί τα μαγαζιά κάνουν και κοιλιές. Ναι, και το Jokers έχει κάνει και 2 κοιλιές, μπορώ να σου πω. Ναι. Καλά, είναι και εγώ το βρίσκω λογικό για το Jokers. Γενικότερα τα πάντα κάνουν μια κοιλιά στη ζωή. Ναι, δεν γίνεται να είσαι ούτε στο πικ συνέχεια, ούτε να ανεβαίνεις μόνο, ρε παιδί μου. Ναι. Πρέπει λίγο να έχεις το νου σου, να έχεις λίγο ανοιχτές τις κεραίες για να δεις προς τα πού πάει η κατάσταση. Δηλαδή να προλάβεις κάποια και από ένα σημείο και μετά θέλει λίγο, είναι εμπειρία αυτό. Να δεις πού πάει ο κόσμος, προς τα πού κλείνει, ή για ποιο λόγο πάει, ναι. Δηλαδή, τι δεν κάνεις αν αρχίσεις και πέφτεις, ξέρω εγώ, τι δεν κάνεις καλά εσύ ενδεχομένως, δηλαδή τι πρέπει να αλλάξεις. Θεωρείς ότι ένα μπαρ πρέπει να ακολουθεί τις τάσεις της εποχής? Αναγκαστικά. Δηλαδή, ακόμα και σε μουσική και σε ποτά και σε όλα. Αναγκαστικά. Okay. Δηλαδή... Αν θα σου πω ότι μπορείς να μην το κάνεις, δηλαδή για μένα αυτό θα ήταν το καλύτερό μου, να έχω ένα οικονομικό backup, να μην με νοιάζει καθόλου και να έχω τους DJs τους συγκεκριμένους, να μην σε νοιάζει αν ο κόσμος που θα μπει μέσα θα πάρει ένα ποτό και θα σηκωθεί να φύγει σε μισή ώρα. Καταλαβαίνεις. Ναι. Αλλά μουσική, μόνο έτσι όμως, μόνο έτσι, άμα δεν σε νοιάζει, αν έχεις οικονομικό backup, μπορείς να στηρίξεις ένα προσωπικό σου όραμα, να το πούμε. Ναι. Ένα προσωπικό project, μια ιδέα δικιά σου. Μόνο έτσι μπορείς να ζεις. Μόνο αν έχεις οικονομική πλάτη. Σίγουρα. Αλλιώς δεν γίνεται. Μετά μπαίνεις στη διαδικασία και λες τώρα, ξέρεις τι, με αυτό δεν τους αρέσει αυτό, πάνε να ακούν αυτά. Ξέρω εγώ. Μπαίνεις σε αυτή τη λογική. Ναι. Π.χ. στην Ιταλία βλέπεις κάτι μαγαζιά που έχουν σταματήσει, ο χρόνος έχει σταματήσει εκεί, σε ένα σημείο, ξέρω εγώ, και τα σέβονται γι' αυτό, ρε παιδί μου, ότι είναι έτσι. Ότι το κάνει όπως το έκανε πριν 50 χρόνια. Ναι. Και εδώ θα το κάνουν. Απλά να σου πω τι γίνεται. Απλά πιστεύω ότι και εδώ θα το κάνουν. Στην αρχή, όταν θα ξεκινήσεις, θα χάσεις, ρε παιδί μου, λίγο τη μόδα, ας πούμε, θα έχεις μια μεγάλη κοιλιά. Μέχρι να αρχίσουν να σε ξανασέβονται και όλος για αυτό που είσαι για να ξανανεύεις. Οπότε αυτό που λες με το backup είναι σε εκείνο το σημείο. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή κάπως πρέπει να πληρώνονται όλα σε εκείνη την κοιλιά, καταλαβαίνεις. Οπότε ή θα το πας λίγο πιο γρήγορα, θα προσαρμοστείς, θα μπει σε κάπου σε ένα μονοπάτι που μπορεί και να μην σου πολύ αρέσει, αλλά είναι αναγκαστικό. Ναι. Δηλαδή, και εγώ δεν ήθελα το Jokers να παίζει 5 φορές την εβδομάδα ηλεκτρονικά, αλλά οκ. Δηλαδή έτσι πάει τώρα, ναι. Okay. Μακάρι να μπορούσαμε να παίζουμε μόνο τέτοιο, μόνο classic rock και σόλιες και φανκές, Η μουσική είναι, πολλές φορές νομίζουμε ότι δεν έχει αντίκτυπο, ειδικά οι barmen. Άμεσο. Ναι. Τι ξέρεις, τα ποτά μου έρχονται εδώ και πίνουν. Άρα και στην κατανάλωση, τρομερή. Ναι. Τρομερή. Δεν σου ανεβάζει το κέφι, θες να πιεις κι άλλο. Εμένα, ας πούμε, αν με βάλεις μέσα σε ένα μαγαζί και έχω κέφι και με βάλεις και ξέρω εγώ παίζει δίκη μου σχολείου. Δεν το λέω γιατί μια χαρά τραγούδια έχει, αλλά εγώ ας πούμε δεν τα ακούω. Θα μπω μέσα, παράδειγμα στον Batman. Αν με πας στον Batman, δεν μπορώ. Θα πιω μισή μπύρα και θα θέλω να φύγω. Κατάλαβες, δεν μπορώ να υπάρξω αυτό γιατί δεν μου ταιριάζει εμένα προσωπικά. Νωρίς παίζει και ξένα πάντως. Ισχύει. Παίζει και Zeppelin. Ισχύει. Αλλά θέλω να πω ότι η μουσική έχει ένα τρομερό αντίκτυπο, αυτό που λες, και στην κατανάλωση. Γιατί ο άλλος δεν μπορεί να κάτσει σε ένα χώρο αν δεν περνάει καλά. Και αν η μάζα του κόσμου που επισκέπτεται τα μπαρ του κέντρου ζητάει άλλου είδους μουσική, αν εσύ δεν το ακολουθήσεις, προφανώς έρχεται μια
τόση. Ναι, δεν είναι απαραίτητο να το ακολουθήσει και στο 100%. Δηλαδή, ακόμα. Να κρατήσει και ένα χαρακτήρα. Ακόμα δηλαδή και σε αυτό που δεν σου πολύ αρέσει εσένα ως ιδιοκτήτης, πρώτον, εκεί πρέπει να σκεφτείς ως επιχειρηματίας, έτσι, όχι ως ο πρώην βετεράνος μπάρμαν. Δηλαδή, πρέπει να σκεφτείς τελείως έτσι, κλειστά ότι ποιο θα είναι το υπέρ της επιχείρησης, το υπέρ του χώρου. Ναι. Έτσι. Να είσαι πιο αντικειμενικός δηλαδή. Ωραία, δεν μου αρέσουν εμένα τα ηλεκτρονικά, αυτά που παίζουν όλοι, άρα τι θα κάνω, εγώ θα πάρω τους DJ'δες να παίζουν ένα καλύτερο από αυτό που ακούγεται στο σύνολο, τέλος πάντων. Ναι. Δηλαδή, έχεις σκεφτεί την εναλλακτική, δεν είναι όλα, ξέρω εγώ, άσπρο μαύρο. Σωστά. Ερώτηση τώρα, πάμε στα ποτά, γιατί γενικά τα μπαρ του σήμερα έχουν και αυτή την δομή, δηλαδή οι bartenders που θα πάρεις, τα ποτά που θα φτιάχνουν. Θεωρείς ότι η ουσία ενός μαγαζιού, όχι απαραίτητα του Seven Jokers, οποιοδήποτε μαγαζιού, αντικατοπτρίζεται επί τόπου και στα ποτά που σερβίρει, δηλαδή πρέπει να σερβίρει συγκεκριμένα ποτά, τα signature ποτά του πρέπει να κολλάνε στην αισθητική του μαγαζιού, πρέπει να είναι παράδειγμα... Δεν είναι απαραίτητο. Ναι. Μόνο αν πάνε να υποστηρίξουν ένα συγκεκριμένο project. Αλλά αυτό, αν βγει το project εξ αρχής και θέλεις και τα ποτά σου να υποστηρίζουν το project, πάει να πει ότι εντάξει, ο ιδιοκτήτης την ξέρει τη δουλειά. Ναι. Δηλαδή είναι ξεκάθαρο αυτό. Έτσι, είναι ένα μαγαζί που έχει ένα συγκεκριμένο. Οπότε πάμε να υποστηρίξουμε αυτό και με την διακόσμηση και με την αισθητική του μαγαζιού και με τη μουσική και με τα ποτά. Είναι ένα ολοκληρωμένο κόνσεπτ αυτό. Ναι. Okay. Τώρα, γιατί όλοι έχουμε μιλήσει με εργοδότες, μαγαζάτορες που θέλουν να κάνουν κάποιες αλλαγές, να τους φτιάξουμε κατάλογο αυτό. Οπότε ναι, τους λες πράγματα και σε κοιτάνε. Και λες, οκ, δηλαδή, και αυτό μου κάνει εντύπωση και με καινούργια μαγαζιά, δηλαδή, που βλέπεις ότι παίζει copy-paste, έτσι. Ναι. Καλά, δηλαδή, copy-paste. Full copy-paste. Ναι, απλά τώρα, παιδιά, δεν ξέρω αν είναι η δικιά μου η αίσθηση. Νομίζω ότι γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή, ανοίγουν ίδια μαγαζιά πάρα πολύ γρήγορα. Τουλάχιστον παλαιότερα, σε ένα τρίμηνο δεν θα ανοίγαν 10 ίδια μαγαζιά. Καταλαβαίνεις. Ναι, περίμενες να δουλέψουν. Ναι, περίμενες, ξέρω εγώ, ναι, να περάσει μία σεζόν. Τίποτα, όλοι προσπαθούν να ακολουθήσουν το hype, πιστεύω, το οποίο δεν γίνεται γιατί είναι πλέον τόσο γρήγορο. Να σου πω κάτι. Εσύ που θέλεις, που κάποια, δηλαδή αποκλείεται να μην είναι και δικά σου λεφτά μέσα. Θες να ανοίξεις ένα μαγαζί. Δεν έχεις κάποια ιδέα, δεν έχεις ένα όραμα. Τι μαγαζί θες να ανοίξεις. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν να πας να τους φτιάξεις κατάλογο και να σου λένε πες μου και ένα όνομα. Δηλαδή ρε φίλε, εντάξει. Δηλαδή γιατί ανοίξεις μαγαζί, μην ανοίξεις μαγαζί. Δηλαδή τρελαίνομαι αυτό. Πλέον έχει φτάσει σε αυτό βέβαια. Δεν τόσα πολλά μαγαζιά. Να ανοίγουν όλοι μαγαζιά. Ναι. Ιδίως αν δεν είναι το αντικείμενό σου. Δυστυχώς είναι η εστίαση. Θεωρώ ότι το είχε πάντοτε αυτό, όχι γιατί αρχικά θεωρούσαν ότι είναι εύκολο να το κάνεις και να πετύχεις. Νομίζω ότι βγαίνουν λεφτά με το τσουφάλι. Ναι. Οπότε θα μπορεί κάποτε να βγαίναν. Ναι, όχι. Θα σου πω τώρα. Ναι, μπορεί να βγαίναν για πολύ λίγο, αλλά εντάξει, όσοι δεν ξέρανε ή και δεν είχαν τουλάχιστον την εξυπνάδα να τους το δουλέψουν κάποιοι που ξέρανε, το κλείνανε πάρα πολύ γρήγορα το μαγαζί. Ναι. Έτσι. Οπότε ναι, υπήρχαν και παλιότερα. Ίσως να ήταν λίγο πιο εύκολο γιατί δεν ήταν ξέρεις, από τις υπηρεσίες. Όπως έλεγε ο Πετρής. Μαγαζί χωρίς ταμιακή. Ναι, εντάξει, ναι, υπήρχαν και μαγαζιά χωρίς ταμιακή. Ναι. Πήγαινες, πλήρωνες ένα πρόστιμο κάποια στιγμή. Ή δεν πλήρωνες κατευθείαν τον. Αυτό που έρχεται για να σου κρατήσει. Τον ελεκτή, ναι, τον ελεκτή. Πληρώνουμε εδώ σε εσάς. Είχαμε εμείς έναν πελάτη στο Σκουφάκι. Φοβερός τύπος. Ο οποίος κάποια στιγμή άνοιξε μαγαζί για skippers, αλλά αυτός ήταν τεχνικός, έφτιαχνε τις μηχανές, είχε τα ανταλλακτικά, ξέρεις αυτό. Και μας το έλεγε και λέει και μου έρχονται λέει, για έλεγχο και μου λέει πάτα το ζήτα, του λέω ποιος ζήτα. Λέει την ταμιακή μηχανή, μα δεν έχω ταμιακή μηχανή. Λέει τώρα άνοιξα λέει το μαγαζί, λέει έχω 3-4 μήνες που τα άνοιξα, ξέρω, λέει να ορίστε τα έχω γραμμένα εδώ, αυτά έχω πουλήσει. Πίσω μετά. Αυτά έχω πουλήσει, γιατί λέει δηλαδή. Να, ορίστε, σας τα λέω. Μαζί τα δουλέψαμε δηλαδή. Και όχι, ο τύπος όντως ήξερε ότι πρέπει να έχει ταμιακή μηχανή. Δεν ήταν άμυρος, ξέρω. Ήξερε, αλλά σου λέει εντάξει, θα τη βάλουμε. Άρα κάτσα να δουλέψουμε. Κάτσα να ξεκινήσουμε πρώτα. Ναι, αυτό. Το έχω ακούσει αρκετές φορές αυτό που αν έκανε μαζί σου, λέει δεν έχει βγάλει κομμάτια.
έχει πάρει αυτή κάτι μια προέγκριση από το Δήμο, ξέρω εγώ, και θα βγει και η άδεια μου. Πώς κάνετε έτσι, ξέρεις. Αλλά δούλευε. Όλα τα μαγαζιά δουλεύαν με την προέγκριση, ναι. Δεν περίμενε δηλαδή να πάρει την κανονική, με την προέγκριση δουλεύαν όλοι. Αυτό ήταν. Γιατί αργούσε και πάρα πολύ, φαντάζομαι. Έκανε, ναι, εξαρτάται και σε τι περιοχή ήσουν. Έκανε κάποιους μήνες. Ναι, top. Είναι. Αυτό που είπες τώρα είναι ξεκάθαρα ιστορία από την κρύπτη. Και ας μην είναι με την. Πώς το λένε, με το δικό μας το επάγγελμα, αλλά. Ρε φίλε, δεν μπορώ να το σκεφτώ καν. Δηλαδή σήμερα. Τη σήμερα ημέρα να το σκεφτείς. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι αντίστοιχο, φαντάζομαι. Εκτός άμα είναι μία random καρδίνα πάνω από μία παραλία. Ξέρω εγώ. Και πάλι. Δηλαδή πρέπει να είναι τελείως βοσκός αυτό. Ναι. Εντάξει, δεν παίζει. Αλλά είναι πολύ ακραίο. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ πιο ακραίο παράδειγμα να ανοίξει μαγαζί και να μην έχει τάμια εκεί. Οτιδήποτε μαγαζί και να αυτό. Τέλος πάντων. Δεν μπορείς να κρυφτείς πια. Ναι, εντάξει. Καλά τώρα. Κακός. Έτσι έχουν γίνει και ηλεκτρονικά τα συστήματα όλα. Ακριβώς. Ναι, δεν κρύβεσαι. Πρέπει να βγεις τελείως εκτός δικτύου και να είσαι κάποιος ρομινσόνας που να πεις εντάξει, εγώ θα είμαι χίπης και θα κάνω αυτό. Και πάλι θα την πατήσεις. Γιατί κάπου θα σε φάνε. Κάπου θα σε βρούνε, ναι. Αυτό που ρώτησε ο Γιώργος για τα ποτά. Στο μαγαζί, ας πούμε, σαν το δικό σας, τι είναι top selling, ας πούμε, ποτό? Κατηγορία, ας πούμε, πες μου, όχι συγκεκριμένο. Ναι, ανάλογα την ώρα. Μέχρι κάποια ώρα τα κοκτέιλς πουλάνε πιο πολύ. Και του καταλόγου κιόλας. Αν και δίνουμε και κλάσικα αρκετά. Ναι, εντάξει. Από ένα σημείο και μετά πάμε και στα long drink και τις μπύρες. Ναι, όσο κλείνουμε δηλαδή, όσο πάμε προς το κλείσιμο. Το κλασικό. Μπύρα σπινάκι κλασικά, ναι. Αλλά μέχρι 1-2, ξέρω εγώ, ναι, τα κοκτέιλς παίζουν περισσότερο. Βασικά σημαντικό είναι να ξέρεις τι θέλεις. Αυτό είναι το σημαντικό. Σαν μαγαζί ή σαν μαγαζί. Να ξέρεις τι θέλεις και να ξέρεις τι θέλεις να πουλάς. Καλά, σίγουρα δεν μπορεί να τα έχεις όλα. Κάποτε θέλανε να εξυπηρετήσεις τα πάντα. Είναι αυτή η κατάρα του all day bar. Το λέγαμε και τις προάλλες. Ναι, είναι αυτή και η κατάρα του all day bar. Αν δεν είσαι, δεν υπάρχεις. Άμα και καλά, γιατί δεν σε βλέπει άλλος ανοιχτό από νωρίς. Άμα είσαι γάμισέ τα 100.000 βάριες, 100 πράγματα στο κεφάλι σου, ο κόσμος μπαίνει μέσα και μπορεί να σου ζητήσει από ντόνατ μέχρι νεγκρόνι. Να σας πω μία από τις. Στο σκουφάκι τότε δουλεύαμε για να ξέρουμε όλοι καλά το μαγαζί μέσα και έξω. Απ' έξω και ανακατατά. Δουλεύαμε κυλιόμενα, δηλαδή είχαμε και 2 πρωινά. Εντάξει, με κρατήσανε. Δεν νομίζω πάνω από 2 μήνες στις πρωινές βάρδιες. Οι καφέδες αυτοί που έλεγες. Ναι, γιατί οι παιδιά βγαίναν παραγγελίες, οι οποίες ήταν όλες προφορικά, έτσι. Δεν είχε ούτε γράφαμε ούτε τίποτα. Ήταν όλα με το στόμα. Με το μιλητό. Δηλαδή, θα είχες παραγγελία. 1 σαλάτα σπανάκι, 2 καπουτσίνο, 1 σοκολάτα βιενουά, 1 μαργαρίτα και 2 gin tonic. Ένα άτομο τα έφτιαχνε αυτά. Ναι. Εντάξει, δηλαδή ταυτόχρονα έπρεπε να φτιάξεις και τη σάλατα σπανάκι. Πόσο καλός μπορεί να είσαι. Δηλαδή, ναι, γι' αυτό ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Το ξέρω, το ακούγεται περίεργο, αλλά ήμασταν πάρα πολύ καλοί στη δουλειά μας, γιατί μαθαίναμε να κάνουμε γρήγορα πάρα πολλά πράγματα και μαθαίναμε να κονίζουμε λίγο το μυαλό. Καλά, γιατί ακόμα και αυτό που ήταν όλα στο μιλητό και σου λέγε μετά ερχόταν, έπαιρνε άλλη παραγγελία και εκεί που έφτιαχνες εσύ, σου σκάγε στο αυτή την επόμενη παραγγελία. Πρέπει να σε τσακάλι, ναι. Ναι, και παιδευόσουν όμως. Δηλαδή γι' αυτό θέλει exercise, δηλαδή εξάσκηση θέλει. Ξεκινήσαμε με τον Γιώργο σαν μπουφετζίδες, ας πούμε. Εντάξει, δεν είχαμε το μιλητό, είχα σύστημα τότε, αλλά έφτιαχνες και κρύα κουζίνα και καφέ, εντάξει, ποτό. Πολύ αργά, ναι. Αλλά ότι έπρεπε όντως έσκαγε εκεί και σου λέγε αυτό που είπες. Ένα φυσκό, ένα milkshake, μία βάφλα, μία σαλάτα, μία μπαγκέτα, καπουτσίνο, σοκολάτα. Δηλαδή αυτές ήταν οι παραγγελίες. Και πήγαινε παραγγελάμπες. Ναι, αλλά πρέπει να έχεις αντίληψη σε όλες τις δουλειές, αλλά και στη συναισθίαση, επειδή δεν σε περιμένει τίποτα. Είναι όλα live, γίνονται όλα εκείνη τη στιγμή. Δεν μπορείς να σταματήσεις και να πεις κάτσε να δω. Εντάξει, όσοι ήταν λίγο πιο αργοί, όσοι τα παίρναν πιο αργά τα γράμματα, είχαμε θέματα. Και τώρα ακόμα έχεις θέματα. Όσοι δεν στροφάρουν τόσο γρήγορα, εντάξει, πάνε πίσω. Θεωρείς ότι υπάρχει καθόλου τα τελευταία, θα σου βάλω 20 χρόνια, ρε παιδί μου, που έχεις και το μαγάζι ταυτόχρονα. Και επειδή προσλαμβάνεις κιόλας κόσμο, κατάλαβες, γι' αυτό εκεί πάει η ερώτηση. Θεωρείς ότι υπάρχει μία, ας το πούμε, πτώση εκτός από τη θέληση για να δουλέψει κάποιος για τον μπαρ, αλλά και στην προσπάθεια?
Δηλαδή φθήνει το bartending στην Ελλάδα ή ανθίζει? Γιατί υπάρχουν, πώς το λένε, αντικρουόμενες απόψεις. No comment. Δεν είμαι σίγουρος να σου πω και εγώ την αλήθεια. Νομίζω ότι εκεί που ξαφνικά είχε γίνει φοβερή μόδα το να γίνει κάποιος bartender και πήγαιναν και στις σχολές και στα λοιπά να μάθουν. Ήταν μόδα, έτσι. Ναι. Όλοι οι πιτσιρικοί ήθελαν να γίνουν bartender. Είχε και αυτή την έγκλη. Ναι. Έχει μία, πώς το λένε, κάποιο είδους έγκλη το επάγγελμα. Μια αστερόσκονη, έτσι. Ναι, έχει. Να μην λέμε, εντάξει, είναι ωραίο να είσαι μπάρμαν γενικότερα. Όταν έγινε η πανδημία και όλοι οι πιτσιρικάδες που δεν είχαν κλείσει κανένα 2 χρόνια στο επάγγελμα καταλάβαν ότι ως delivery θα βγάζουν πιο πολλά λεφτά, την κομμανίσαν όλοι από το επάγγελμα. Γι' αυτό λέω ότι είναι καλό να σου αρέσει να το αγαπάς το επάγγελμα. Εγώ δεν μπορούσα να καταλάβω ποτέ όταν ερχόντουσαν και μου λέγανε «Α, θέλω να δουλέψω στο Τζόκερς». Λέω «Ναι, το ωράριο είναι αυτό και αυτό». 4 η ώρα. Και λέω «Αγόρι μου, πόσο χρονών είσαι?» 22, ξέρω εγώ. Λέω «Γιατί θέλεις να γίνεις μπάρμαν αν δεν σ' αρέσει το ξενύχτη?» Ναι. Δηλαδή δεν μπορούσα να το χωνέψω αυτό. Δηλαδή πώς κάποιος που λέει «Θέλω να γίνω μπάρμαν» και δεν αντέχω το ξενύχτη, δεν μου αρέσει το ξενύχτη. Είναι βασικό στοιχείο. Ναι, εντάξει, δεν περνάει από το μυαλό μου, έτσι. Οκ. Αυτό με το ωράριο που είπες όμως είναι που και το delivery, επειδή έχουν τώρα αυτές όλες τις εφαρμογές, τέλος πάντων Gold, η Food, δεν ξέρω πώς δουλεύουν, που έχουν ευέλικτο ωράριο. Βέβαια σου λείπουν άλλα πράγματα, αλλά ξέρεις, λέω άλλος, επειδή είπες ότι οι μπάρμεν γίνανε deliverάδες. Θα δουλέψω 4 ώρες. Ναι, αυτοί που δεν θέλανε να γίνουν πραγματικά. Αυτό. Δηλαδή αυτοί που είπαν ένα επάγγελμα, εντάξει, αυτό είναι και της μόδας. Όπως που πήγαν να γίνουν πολλοί μάγειρες. Και ξαφνικά δεν βρίσκουν μάγειρες γιατί όλοι έχουν, ξέρεις, είμαι μάγειρα στο Instagram, στο σπίτι. Είμαι μάγειρα στο σπίτι μου, ξέρεις, κάτσε να κάνω μια ώρα. Δεν δοκιμάζει κανένα το φαγητό, βέβαια. Είναι ωραίο, το λέω. Τι να με πιστεύεις τώρα. Αυτό. Βέβαια δεν έχει και καμία. Δηλαδή, το μπαρ, παιδί μου, έχει τουλάχιστον και μια καριέρα που μπορείς να κάνεις. Σχετική. Εντάξει, ρε. Πλέον είναι καλύτερα πράγματα. Δηλαδή, μπορεί να προωθηθείς και μια εταιρεία, μπορεί να κάνεις. Δηλαδή, ανοίγουν εταιρείες αυτό που κάνουν περισσότεροι. Ναι. Θα δουλέψουν 3-4 χρόνια, μετά σου λέει θα πάω σε εταιρεία. Όχι, εντάξει, δεν μιλάω για μόνο 3-4 χρόνια, αλλά παλιότερα, παιδί μου, το μπαρ μετά από κάποια ηλικία. Εντάξει, ήταν δύσκολο. Αυτό είναι που δεν είχαμε εμείς στη χώρα μας. Ότι δηλαδή δεν υπήρχε στον μπάρμαν ή στο εξωτερικό μπορείς να δεις και 60 χρονών μπάρμαν να δουλεύει ακόμα σε ένα local μαγαζί. Ναι, έτσι. αλλά από τους 50 που θα έχουν ξεκινήσει. Ναι. Δηλαδή μπορεί, εντάξει, δεν μιλάμε για τα καφενεία τώρα. Ή σε κάτι old school bar, ξέρω εγώ, έβλεπες κάτι έτσι. Ναι, υπάρχουν και στο low profile δουλεύει ο φίλος μας δεν ξεχνάω τα ονόματα, ο Σοκράτης, έτσι, που προφανώς θα βγάλει σύνταξη από εκεί. Και ο Σοκράτης είναι από τους μπάρμαν που πρέπει να μου έχει βάλει και τα πρώτα μου ποτά όταν δούλευε στο Memphis, νομίζω. Ήταν στο Memphis, στο Hilton. Πόσο χρόνο είναι ο Σοκράτης? Εάν είμαι εγώ 50, δεν θα είναι ο Σοκράτης λίγο μεγαλύτερος. Δεν χρειάζεται να μου ξέρεις ακριβώς. Σοκράτη, δεν σε πετάμε κάτω από το λεωφορείο. Ναι, εξαρτάται και το χώρο που δουλεύεις. Δηλαδή, αν δουλεύεις και έχεις να σερβίρεις, ξέρω εγώ, 25 ποτά σε ένα χαλαρό, ναι, το βγάζεις. Ναι. Απλά λέμε ότι δεν μπορούν να προωθηθούν όλοι. Εγώ σταμάτησα να δουλεύω στο Τζόκερ φέτος, από πέρσι δηλαδή άρχισα να σταματάω, γιατί πλέον ένιωθα ότι πάω πίσω τη δουλειά. Δηλαδή έφτιαχνα εγώ 2 ποτά και έβλεπα τη Γιούλη και την Ντίνα, ξέρω εγώ, και τη Φανιόλα και το Βαγγέλη και βγάζανε 12. Τι είναι αυτά, δεν προλαβαίνω. Και υποτίθεται ότι ήμουν και από τους γρήγορους εγώ, έτσι. Οπότε άρχισα να το σκέφτομαι και να με παίρνει από κάτω και λέω είμαι πλέον αργός, δηλαδή πάω τη δουλειά πίσω. Μετά δεν παίρναγα καλά με τους νεολαίους που ερχόντουσαν, γιατί δεν μπορούσαμε να το βρούμε στο πίσω. Δεν υπήρχε connection. Ναι, δεν υπήρχε καθόλου. Τους έλεγα κάτι, δεν καταλαβαίναν, μετά μου απαντούσαν αυτοί, δεν καταλάβαινα εγώ. Οπότε βαριόμουν και εγώ βαριόντουσαν και αυτοί να βλέπουν ένα μπάρμπα από πίσω. Αν και καλώς τα ακούμε ένας μπάρμπας. Ευχαριστώ. Οπότε λέω, ναι, παιδιά, μόνο λάτζα, μόνο βοηθός και μια χαρά. Το ποτάκι μου εδώ να έχω. Το βοηθό σας τον κάνω όποτε θέλετε. Σου είχε έρθει ποτέ κανένας πρόσφατα, ας πούμε, να έψαχνες πρόσφατα, ενώ το πρόσφατο παρελθόν,
που να ήθελε να δουλέψει, γιατί ζητάγατε, ας πούμε, αλλά να ήταν εντελώς εκτός πραγματικότητας. Ναι, οι περισσότεροι. Περισσότεροι. Το περισσότεροι ήταν. Γιατί εντάξει, σου λέει, ναι, έχουν και. Δεν είναι περίεργο, γιατί ψάχνουν να βρουν και πώς θα δουλέψουν αυτά τα παιδιά. Οπότε πάνε παντού. Όπου δούνε ότι κάποιος έχει βάλει αγγελία, κάποιος ψάχνει, θα πάνε να δώσουν το βιογραφικό τους κτλ. Οπότε δεν είναι περίεργο αυτό. Ναι. Δηλαδή και τους ρωτάς, έχεις έρθει ποτέ εδώ πέρα, ξέρεις πώς είναι το μαγαζί? Όχι. Εκεί καταλαβαίνεις ότι ναι, οκ. Ευχαριστούμε. Δεν θα πω ευχαριστούμε. Ναι. Θα πω ευχαριστούμε, δεν το συζητάμε άλλο. Ναι. Αν δω ότι δεν μου κάνει καθόλου εκ πρώτης όψεως. Ναι. Σε γνωρίζω από την όψη. Ως μπάρμαν, ας πούμε, θα σε πάρω. Γιατί εντάξει, έχουμε μιλήσει πολύ ως ιδιοκτήτη μαγαζιού εστίασης. Έχουν υπάρξει ανά τα χρόνια άνθρωποι που σε έχουν επηρεάσει στο bar industry. Βέβαια, ναι. Ως μέντορες εννοείς. Ναι, μπορεί να μην ήταν με την έννοια του μέντορα να τον ακολουθείς, να τον παρακολουθείς όλη την ώρα και να κοιτάς τι κάνει και να προσπαθείς να πατήσεις τα βήματά του, αλλά να είναι κάποιοι άνθρωποι που επηρέασαν την bartending καριέρα σου. Ναι, ήταν όλοι όσοι δούλευα μαζί τους σαν πιτσιρικάς, που με επηρεάσαν είτε θετικά είτε και αρνητικά. Δηλαδή είδα πράγματα από κάποιους ανθρώπους που λέω ότι αυτό δεν θα το κάνω ποτέ εγώ όταν δουλεύω. Ναι. Που γι' αυτό είναι μια χαρά, εμπειρία. Έτσι, ναι, έτσι. Από τις καλές κιόλας. Ακριβώς. Δηλαδή βλέπεις τα στραβά και λες εντάξει, δεν θα γίνω τόσο τρόμπας. Και υπήρχαν και άνθρωποι όπως να πούμε, γιατί να μην το πούμε, ο Αντώνιο Τούτερα, ξέρω εγώ. Ο οποίος ήταν και ο άνθρωπος εφευρέτης του Φρέντο, έτσι, που αν ήταν σε άλλη εποχή και σε άλλη χώρα, αν ήταν στην Αμερική, θα ήταν 3 εκατομμύρια. Ο Μακδόναλτς. Ναι. Ο οποίος ήταν ο εφευρέτης του Φρέντο. Εντάξει, πήρε τα λεφτά εκείνη την εποχή που δεν ήταν αμεληταίο ποσό, σαφέστατα, αλλά πήρε κάποια λεφτά για να κάνει και αυτό στα δικά του. Ναι. Υπάρχουν, δηλαδή, πώς δημιουργήθηκε το Φρέντο. Άκους διαφορετικές ιστορίες. Αυτό είναι μύθος, το πώς δημιουργήθηκε το Φρέντο. Πώς δημιουργήθηκε το Φρέντο τελικά? Το Φρέντο δημιουργήθηκε όταν άνοιξε τον Τακάπο. Μάλλον πριν ανοίξει τον Τακάπο, φώναξε τον Αντώνιο. Ο Αντώνιο είναι ένας άνθρωπος που εκτός από παλιός μπάρμαν, δηλαδή δούλευε στην Ιταλία, στο Τωρίνο, αν θυμάμαι καλά, πήγε διακοπές στη Σαντορίνη και δούλεψε και στη Σαντορίνη, σε ένα από τα ονομαστά μαγαζιά της Σαντορίνης. Ερωτεύτηκε την Ελλάδα και είπε: εγώ εδώ θα ζήσω. Γνώρισε και τη Μαρή μετά. Με τη Μαρή δουλεύαμε μαζί στο σκουφάκι. Η Μαρή μετά πήγε στο Paradise, μετά ανοίξανε με την Άντζελα το Κιμπάρ. Ναι, είναι αυτό που λέγαμε το EX σκουφάκι. Ναι, ναι. Έτσι, λοιπόν. Και τώρα έχει το Mule and the Pig τα τελευταία χρόνια η Μαρή. Ήταν η πρώην σύζυγος του Αντώνιο, που κάνανε και τον Πάρη μαζί. Λοιπόν, και ο Αντώνιο ερχόταν κάθε μέρα στο σκουφάκι, τα λέγαμε. Μας έλεγε πάρα πολλά πράγματα για τα ποτά. Δηλαδή αυτός ήταν μπάρμαν που ήξερε να σου πει το πους καφέ, το πώς το φτιάχνεις, όλα αυτά που τα αγνοούσες εσύ, τα είχες δει μόνο σε φωτογραφίες στα βιβλία. Τώρα ποια περίοδο λέμε, εποχή? Ακόμα είχαμε δραχμές. Δηλαδή μέχρι το 2000, το 2000 έγινε η αλλαγή του νομίσματος, μέχρι τότε δηλαδή. Οπότε, για να πούμε τι έγινε με το Φρέντο. Πριν ανοίξει τον Τακάπο, του λέει ο Ντακάπο στον Αντώνιο ότι αυτός θα του το έστεινε το μαγαζί ως Ιταλός, ξέρεις, ιταλικό, εσπρεσερία κτλ. Και τα σάντουιτς τα ιταλικά κτλ. Και λέει, αλλά δεν θέλω να έχω φραπέ, του λέει. Δεν θέλω να μου κάθεται άλλες 3 ώρες με ένα φραπέ στο τραπεζάκι. Και του λέει ο Αντώνιο, οκ, εντάξει, και εμείς στην Ιταλία τι έχουμε? Εμείς έχουμε τον D-Rocks, ξέρω εγώ, που το ρίχνεις σε ένα ποτήρι με πάγο, τώρα να το βρούμε λίγο πώς θα το κάνουμε, να το χτυπήσουμε στη φραπιέρα, και έτσι λίγο πειραματικά έγινε. Ναι. Είδαν ότι μπορείς να χτυπήσεις και το τέτοιο και να βγει, και να χτυπήσεις και το γάλα για να το κάνεις φρέντο καπουτσίνο μετά. Εντάξει, αν ήταν οπουδήποτε αλλού και σε άλλη εποχή, αυτό σου λέω θα είχε γίνει 3 εκατομμυριούχας. Ναι, γάμο τις παντέντες είναι. Η μισή Ελλάδα ζει από φρέντο εσπρέσο και φρέντο καπουτσίνο. Ακριβώς. Την ιδέα ενός. Και τώρα το επεκτείνουμε και στα εξωτερικά. Το μαθαίνουν και έξω. Ο ενθουσιασμός που παίρνει ο ξένος όταν πίνει πρώτη φορά ένα φρέντο καπουτσίνο. Ακόμα και μάπα να είναι, είναι ωραίο ρε φίλε. Αυτοί έχουν το εσπρέσο μαρτίνι. Και θυμάμαι όταν δούλευα σε μαγαζί, ρε παιδί μου, ξέρω μέχρι τις 8 ώρες σερβίραμε καφέ και ήταν όλο το μαγαζί γεμάτο καφέδες. Πώς τον εξήγηλε, τι είναι αυτό που πίνουνε όλοι?
Και λέγαμε, ξέρω εγώ, είναι φρέντο εσπρέσο, είναι ο καφές, ξέρω εγώ, εδώ. Φτιάξε μου ένα. Και το πίνω έτσι. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό βγαίναν έτσι μετά στα μπαρ. Έτσι τα καραμπούνια. Καταστρεφόντουσαν. Ωραία, μάθαμε και την ιστορία. Ναι. Οπότε ο Αντώνιο ήταν ένας από τους μέντρους που σε βοήθησαν. Ναι. Τουλάχιστον να. Με βοήθησε σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή και μας έλεγε πράγματα πάνω στη δουλειά. Μας έδειχνε, ξέρεις, ήταν και κάποιες βραδιές στο σκουφάκι που είχαμε, ξέρω εγώ, 15 πελάτες. Κάποιες δύσκολες καθημερινές. Ναι. Οπότε είχαμε τους κλασικούς μας. Ερχόταν ο Αντώνιο, έλεγε, ξέρεις, λέγαμε να δοκιμάσουμε κάνα ποτό σήμερα, να φτιάξουμε κάνα κοκτέιλ, ξέρω εγώ, αυτό. Οπότε ήμασταν όλοι μας έλεγε παλιά τι φτιάχνανε, πώς το φτιάχνανε. Οπότε μπαίναμε στη διαδικασία, πειραματιζόμασταν. Και γι' αυτό βγάλαμε και στο σκουφάκι, βγάλαμε και ένα cocktail list που πρέπει να ήμασταν το δεύτερο μαγαζί στην Αθήνα. Με σύγκρινα που είχε, ναι. Εντάξει, τρελό. Γιατί όντως κανένας δεν έφτιαχνε. Όχι, μόνο εγώ θυμάμαι που είχε φτιάξει ο Μένεγος, ο Πολιούχος τον bartender, ο Πολιούχος, έτσι, που είχε φτιάξει για το Μπότσιο, για τα μαγαζιά του Πότσιου και για τον Γκούρ, φυσικά. Ναι. Εντάξει, άλλη φάση. Το έχεις προλάβει. Και είχε πληρωθεί δηλαδή. Ναι. Αυτό. Γιατί το να φτιάξω και να το δώσω σε ένα γνωστό μου, πάρε, σου φτιάξε κατάλογο, wow. Το θέμα είναι να πληρωθείς και για τη δουλειά αυτή. Ναι. Αυτό είναι σημαντικό, γιατί πρέπει να το κάνει κάποιος πρώτος για να πας εσύ μετά και να πάρεις και εσύ λεφτά. Είναι σαν το Michael Jordan, να πούμε, που παίρνουν τώρα τα μεγάλα συμβόλαια. Αν δεν το έχει κάνει ο Michael Jordan, δεν θα το κάνεις και εσύ. Περίπου. Κάποιος ανοίγει το δρόμο. Τέλεια. Έχεις ποτέ ένα ποτό που να έχεις πάει σε ένα ταξίδι, ας πούμε, και να πεις τι είναι αυτό, τι ποτάρα είναι αυτή? Είχες ποτέ κανένα τέτοιο επιφάνη, τι μου φτιάξαν εδώ πέρα, τι τρελό ποτό είναι αυτό? Ή ποτέ δεν ενθουσιαζόσουν με έτσι? Όχι, πάντα ενθουσιαζόμουν. Ναι. Πάντα ενθουσιαζόμουν γιατί ήμουν ο τύπος του αρρωστάκια που κάθεται στο μπαρ και προσπαθούσα να δίνω και λίγο σημασία στην εκάστοτε σύντροφο που είχα δει. Έτσι. Αν και εγώ είμαι από αυτούς που τους γενικότερα μονογαμικούς. Συνήθως. Μεγάλο pause ήταν αυτό. Κόφτω. Όχι, δεν πειράζει, εντάξει. Και προσπαθούσα να κοιτάω τι γίνεται στο μπαρ, ιδίως ξέρεις τα τότε χρόνια που βλέπαμε καινούργια πράγματα. Καθόμουν με το ένα μάτι εκεί και το άλλο μάτι να δω τι μου λέει, ξέρεις. Αυτό, να ότι σου δίνω σημασία, ναι, αγάπη μου. Ήμουν από αυτό τα αρρωστάκια, οπότε πάντα μου αρέσανε και πάντα μου έκαναν εντύπωση αρκετά πράγματα και πάντα έφερνα και έκανα αρκετά πράγματα. Ναι. Θυμάμαι, είχα πάει στη Βαργελόνη, στο Μποάντας και είδα το περίφημο rolling τότε. Ναι. Rolling throwing, τέλος πάντων. Είναι κάτι δικό του υβρίδιο. Και γυρνάω πίσω και λέω, μάγκες, όλα τα ανακατευτά θα τα φτιάχνουμε έτσι. Αυτοκτονήσαν όλοι. Περίμενε. Τους εξηγώ, με κοιτάνε όλοι. Δεν μιλάει. Λέω, θα πάω να βρω τις κανάτες και τα λοιπά. Τρέχω κάτω τσόγλο αυτό σε όλα τα. Δεν βρίσκουμε κανάτε. Ναι. Δεν υπήρχαν κανάτες τέτοιες στην Αθήνα. Τέλος πάντων, βρίσκουμε κάτι που να ταιριάζει, να είναι παρόμοιο, να χωράνε και τα εργαλεία, τα strainer και τα λοιπά. Οπότε τα παίρνω 2 μεγάλες κανάτες. Λέω, ορίστε εδώ. Την καπάγω στο ένα, το άλλο άδειο. Βάζουμε το τζιν και το βερμούτ και αρχίζουμε και κάνουμε αυτό το πράγμα. Και με το που τους το δείχνω, καρατζάγκερα. Εγώ δεν πρέπει να το κάνω ποτέ. Οπότε να ξέρεις, προσπαθούσα να μεταδώσω το δικό μου ενθουσιασμό. Άλλες φορές γινόταν δεκτός, άλλες φορές με γιορτώνανε. Οκ, εντάξει. Είναι το throwing γενικά, το rolling, whatever. Είναι αρκετά intimidating στην αρχή να το καταλάβεις πώς γίνεται. Γιατί όλα φεύγουν. Εγώ, σαν ιδιοκτήτης, ας πούμε, μαγαζιού, δεν θα ήθελα να κάνουν rolling κανένας μέσα σε αυτό το μαγαζί. Γιατί όλο καταλήγει κάτω. Εντάξει. Έχεις δει. Ξέρεις τι γελάω πολύ? Στην αρχή ναι, αλλά μετά το μαθαίνεις. Ναι, τι να σου πω. Εγώ έχω δει πόσα βίντεο έχω δει που είναι σε guest για κάποιο λόγο. Σε όλα τα guest shifts, όλα τα 50's best bar βάζουν ένα ποτό το οποίο είναι rolling. Γιατί είναι εντυπωσιακό. Ξέρεις, επειδή είναι όλα προετοιμασία τα ποτά και δεν έχουν να φτιάξουν κάτι πάνω. Σου λέει κάτι πρέπει να κάνουν να φαίνεται. Αυτή είναι η τεχνική. Γι' αυτό χρησιμοποιούν όλοι τώρα ένα ποτό και το κάνουν όλοι. Και κάνουν έτσι. Κάτω όλα εκεί. Βλέπεις το μισό τέτοιο από κάτω είναι από το ποτό. Το rolling και το γίνεται σε μέρη που έχει πολύ αέρα. Ναι. Λες, τι ωραίο που το κάνω. Φυσάει όλο έξω. Αλλά ναι, τέλος πάντων, αυτό είναι η δικιά μου παρατήρηση. Ισχύει 100%. Δηλαδή τώρα αυτό με τον αέρα που είπα, μου θύμισε τη φάση στο Plisken Festival που είχαμε αναλάβει τα μπαρ και ήταν η πρώτη βραδιά που φύσαγε υπερβολικά
Και ο ένας από τους δύο που είχαμε στο cocktail bar ήθελε ντε και καλά να κάνει rolling. Και του έλεγε ο Τζιμπούρ, για να μην πω ποιος ήταν ο άλλος. Και του έλεγε ο Τζιμπούρ, τι κάνω. Του λέει, δεν πρόκειται να το πετύχεις. Το παίρνει ο αέρας. Δηλαδή, κάνεις έτσι και πάει το ποτοψί. Και όλες εκεί, όχι, να το κάνουμε rolling. Τέλος πάντων. Τα καταφέραμε στο τέλος. Τόσο κατέληγε το βελάρι. Δοκιμάστε. Ωραία. Έχουμε, νομίζω, συζητήσει πάρα πολλά θέματα και έχουμε φτάσει είτε να μας πεις κάποια ιστορία από την κρύπτη που είναι ένα από τα βασικά sections αυτής εδώ της εκπομπής ή κάτι που δεν έχουμε συζητήσει, κάτι που θεωρείς ότι υπάρχει λύπη, που θα ήθελες να υπάρχει σε ένα industry το οποίο εμείς δεν έχουμε. Ωραία, ας πάμε από αυτό. Θα έπρεπε να έχουμε δικό μας σωματείο. Okay. Ναι, εντάξει, είναι να μπορεί κανείς γιατί τα μπαρ δεν έχουν δικό του σωματείο. Έτσι. Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει. Μάλλον ξέρω γιατί συμβαίνει, αλλά δεν είναι επί της παρούσης, γιατί θα μιλάμε όλες 3 ώρες. Ναι, κάποια στιγμή πρέπει να γίνει γι' αυτό. Επίσης, θα έπρεπε κάποια στιγμή. Ναι, έτσι αρχίζει όλο αυτό. Δηλαδή, αν έχεις δικό σου σωματείο, θα μπορείς να πεις ότι μη μου δίνεις άδεια σε κατοικημένη περιοχή και μετά έρχεσαι και με κλείνεις. Δηλαδή, είναι ανόητο, είναι γελίο, είναι φεδρό, είναι ένας φαύλος κύκλος που δεν εξυπηρετεί κανέναν. Εκτός από αυτούς που λένε ότι ανοίξαν τόσα μαγαζιά, κοιτάξτε τι ανάπτυξη έχουμε. Μόνο αυτό εξυπηρετεί. Ναι. Τίποτα άλλο. Αν είναι να κλείνει και αν είναι να πηγαίνει και να είσαι συνέχεια τέτοιο στο αυτόφορο κτλ. Με το φόβο του προστίμου. Ναι. Οκ. Αυτό. Αρκετά μεγάλη αλήθεια. Θα έπρεπε να έχουμε ένα σωματείο. Τώρα, ελπίζω κάποια στιγμή πριν. Αν κόποτε στη σύνταξη, ναι, να το δω να συμβαίνει. Το όνειρό σου είναι αυτό λοιπόν. Να δεις πριν βρεις τη σύνταξη. Να δω ένα σωματείο μπαρ, ναι. Σε πιο σοβαρό τόνο βέβαια, αλλά ναι. Τέλεια. Δεν ξέρω αν έχεις πει κανένα 2 καλές ιστορίες, δηλαδή ήδη έχεις γράψει. Εντάξει, ένα αστείο για να πούμε ένα αστείο, ξέρω εγώ. Είναι ένας τύπος που δεν ξέρω τώρα, ήταν σε κόμμα και ξύπνησε μετά από 20 χρόνια. Και βγήκε έξω και χαιρόταν πάρα πολύ. Αλλά χαιρόταν. Ναι, εντάξει, ήταν λίγο middle age, ήταν 45άρης. Τα ξέρεις αυτό, να χορεύω, να κάνω, να ράνω. Είχε πιει 4-5 ποτάκια. Πάει στην τουαλέτα, ανεβαίνει πάνω. Και εγώ καθόμουν δίπλα στο DJ. Και λέει, ρε παιδιά, λέει, να σας ρωτήσω κάτι. Λέμε, ναι. Πού καθόμουν. Είχε ξεχάσει το μεταξύ τον Τζόκερ. Εσύ, τον Τζόκερ, εντάξει, ένας διάδρομος είναι. Έτσι, έκανα αεροπλανοφόρο δηλαδή, έτσι, αλλά ήταν ο ίδιος αεροπλάνο και είχε ξεχάσει πού ήταν η θέση του στον μπαρ. Έχω θυμηθεί κάτι. Πού καθόμουν, ναι, το είχαμε κάνει και hashtag τότε εκείνη την εποχή. Πού καθόμουν. Αλλά ήταν πολύ ωραίο. Θυμήθηκα τώρα, έχετε ένας τύπος σε ένα event με ένα ποτήρι χαμηλό μέχρι πάνω με ένα υγρό μέσα. Δεν είχε τίποτα άλλο. Ναι. Μπαίνει μέσα στο μπαρ. Μου λέει, ρε, δεν σου είπα να μην μου βάλεις πάγο. Του έχω βάλει εγώ μέχρι το ποτό. Δεν έχει πάγο, λέει, το ποτό θες μέσα. Εντάξει, λέει. Αυτό. Το είχε ξεχάσει, έτσι. Ήταν σε άλλο επεισόδιο τη προηγούμενη εβδομάδα. Θα σου πω βέβαια, γιατί είχε και μετά πάει στην άλλο μπάρμα και του λέει: Α πω, κοίταξε να δεις. Είσαι μικρός, του λέει. Μην κάνεις ναρκωτικά. Αυτό. Εγώ, λέει, είμαι 50 χρόνια και έχω μια γάτα στα αρχίδια μου. Αυτός καλός πελάτης στον μπαρ. Αυτά είναι τα ωραία για να τα λέμε μετά. Γιατί εκείνη τη στιγμή τι μου λέγαμε μετά. Αυτό γίνεται εδώ πέρα 8 ώρες. Anyway. Σπύρο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ελπίζω να πέρασες καλά. Πέρασα πολύ ωραία. Ναι. Να ευχαριστήσουμε όμως και όλους εσάς που έχετε καθίσει μέχρι αυτό το λεπτό και βλέπετε το βίντεο. Για όσους δεν κάθεστε μέχρι αυτό το λεπτό, το λέω σε κάθε επεισόδιο. Κόφτω στα μάτι. Να ευχαριστήσουμε και τον συνεργάτη της εκπομπής, Pony & Jigger, με τη Rena Boost Company. Βεβαίως. Οι φίλοι μας, οι γνωστοί μας, τα παιδιά που κάνουν τον κόσμο λίγο πιο νόστιμο. Βασικό. Αυτά από μας. Εις το επανειδήν. Γεια σας. Bye.